Σεβαστοί τηλεθεατές, χαίρετε. Hi TV παγκοσμίως. Καλησπέρα σας. Χαίρετε, καλημέρα σας. Δεν ξέρουμε τώρα ο καθένας όπου βρίσκεται, σε όποια χώρα και αν βρίσκεται και μας παρακολουθεί. Μιλάμε για τους πατριώτες μας, άρα για τους ξένους που γνωρίζουν ελληνικά. Σε οποιαδήποτε σημείο της μέρας και της νύχτας και αν βρίσκονται, τους χαιρετούμε από την πατρίδα και μαζί βέβαια και με αυτούς και τους συμπατριώτες μας εδώ στην Ελλάδα. Με τις απευθείας αναμεταδόσεις που κάνουν τοπικοί τηλεοπτικοί σταθμοί. Ευχαριστούμε και εκείνους για τη διάδοση. Και προχωρούμε σήμερα στην αναφορά που θα κάνει ο κύριος Σωτήρης Σοφιανόπουλος. Τον εκμεταλλευόμαστε ποικιλοτρόπως, θα λέγαμε, ποικιλοτρόπως. Για να γνωρίζουμε και να μαθαίνουμε μερικά πράγματα για τον τόπο μας, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά. Μην νομίζετε ότι εδώ ψάχνουμε εμείς για περίεργες καταστάσεις και μεγαλοποιούμε διάφορα πράγματα ή δεν ξέρω τι άλλο, έχουμε κάποιες κατευθύνσεις ή έχουμε κάποιους σκοπούς, τίποτα από αυτά. Εμείς είμαστε αυτό που λέμε ειδών και χώτες του μεσονυκτίου. Αν και η εκπομπή αναμεταδίδεται και το μεσημέρι. Τέλος πάντων, κάπως έτσι. Και μια και υπάρχουμε ακόμα, λέμε να σας ενημερώνουμε για διάφορα ζητήματα τα οποία κανείς δεν θίγει. Αν ενδιαφέρονται για άλλα θέματα τα μέσα ενημέρωση, εντάξει. Καλά να είναι οι άνθρωποι, δεν πειράζει. Ο ελληνικός ορυκτός πλούτος. Αρχίζω μια καινούργια σειρά για να μαθαίνετε. Τι έχει αυτή η πατρίδα, η φτωχή, η πανφτωχή αυτή η χώρα. Ο ελληνικός ορυκτός πλούτος. Είναι ένα σπάνιο βιβλίο, το οποίο το εξαφάνισαν και το οποίο, σεβαστοί τηλεθεατές, έχει εκδοθεί από το σύνδεσμο, εδώ βλέπετε, από το σύνδεσμο πλήρωσαν οι άνθρωποι μεταλλευτικών επιχειρήσεων το 1979. Και ακούστε, περίπου για το κύρος αυτής της υπόθεσης, του βιβλίου δηλαδή, Επιτροπή Εκδόσεως Αλέξανδρος Αθανασιάδης, Πάρης Κυριακόπουλος, Αρτέμιος Αναστασάκης, μηχανός μεταλλείων δηλαδή, Ευγένιος Παπαχελάς, μηχανικός μεταλλείων, Κωνσταντίνος Παπαδημητρίου, διευθυντής του ΣΜΕ, του Συλλόγου δηλαδή. Εποπτικό Συμβούλιο Ιωάννης Παπασταματίου, καθηγητής Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου. Γεώργιος Μαρίνος, καθηγητής Πανεπιστημίου Αθηνών. Ιωάννης Κονομόπουλος, καθηγητής Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου. Ιωάννης Παπαγεωργάκης, καθηγητής Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου. Αντώνιος Θρακίσσος, καθηγητής Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου. Γεώργιος Καναλόπουλος, μηχανικός μεταλλείων μεταλλουργός. Συντακτική Επιτροπή Ευάγγελος Μπούμης, μηχανικός μεταλλείων μεταλλουργός. Τυχείο Οικονομικών Επιστημών. Κύμων Παραδείσης, μηχανικός μεταλλείων μεταλλουργός. Κωνσταντίνος Παπαδημητρίου, οικονομολόγος, διευθυντής του ΣΜΕ. Και αναφέρει εδώ πέρα ότι η κύρια σκοπή που ο Σύνδεσμος Μεταλλευτικών Επιχειρήσεων θέλει να εξυπηρετήσει με την έκδοση αυτού του βιβλίου είναι από τη μια να καλύψει όσο γίνεται καλύτερα το κενό που υπάρχει στην ελληνική βιβλιογραφία σχετικά με την ιστορία της μεταλλίας μας και από την άλλη να δώσει μια σφαιρική εικόνα του ρηκτού πλούτου της χώρας που αποδείχθηκε πια πως στο υπέδαφος της κρύβει ποικίλα μεταλλεύματα και άλλα ορυκτά ικανά να συμβάλλουν στην αποτελεσματική οικονομική ανάπτυξη της χώρας. Και συνεχίζει, από τα προϊστορικά χρόνια η μεταλλεία αποτελεί κύριο τομέα δραστηριότητας των κατοίκων του ελλαδικού χώρου και αρχίζει, για να μην σας κουράζω, με την ιστορία. Αλλά αυτές οι δύο αράδες ήταν και οι πιο σημαντικές. Ακούσατε σκοπίμως γιατί διαβάσαμε τα ονόματα. Και βεβαίως ότι αυτά τα αποθέματα είναι ικανά να συμβάλλουν στην σημαντική οικονομική μας ανάπτυξη. Και συνεχίζει άλλη μια παράγραφο ακόμα που έχει ενδιαφέρον, ότι η Ελλάδα δεν στερεί το ρηκτού πλούτου, σε ορισμένα μάλιστα μεταλλεύματα, αλλά και ορυκτά όπως τον βοξίτη, τον μαγνησίτη, τους λατερίτες, τα μάρμαρα, τον μπεντονίτη, τον περλίτη και άλλα, κατέχει μια ξεχωριστή θέση μεταξύ των ευρωπαϊκών χωρών αλλά και στον διεθνή μεταλλευτικό χώρο ανάλογα με τη μικρή σχετικά γεωγραφική της έκταση η θέση της
είναι τουλάχιστον ικανοποιητική. Και συνεχίζει τώρα το άρθρο, η εισαγωγή μάλλον, ότι αποτελεί την υποδομή της οικονομίας και τη βάση την οποία στηρίζεται κτλ. Κτλ. Για να μην σας κουράζω άλλο. Επίσης, βιβλία φοβερά αυτά. Ακόμα κάτι. Τα κύρια χαρακτηριστικά του ελληνικού μεταλλευτικού τομέα στη φάση που διανύει, μιλάμε 1979, λέει, είναι ο υψηλός ρυθμός αναπτύξεως, η μεγάλη επενδυτική δυναμικότητα, ο κατεξοχήν εξαγωγικός προσανατολισμός του και τέλος η υψηλή συναλλαγματοφορία του. Θα μπούμε όμως σιγά σιγά σε ένα-ένα από τα θέματα αυτά, τα οποία ο κύριος ασχολείται και με την πολιτική, ο κύριος Σοφιανόπουλος. Εμείς του λέμε έτσι για αυτό το εύρος των γνώσεων το οποίο έχει, ότι θα λερωθεί. Εκείνος όμως θέλει συνεχώς να λερώνεται. Εντάξει, όμως εμείς παίρνουμε την άλλη πλευρά αυτού του κατά τα άλλα, όπως λένε οι εχθροί του, του ανθρώπου στον οποίο οφείλουμε τη μάχη για τα πανωτόκια. Εμείς εκμεταλλευόμαστε τις τεράστιες γνώσεις του πάνω στα ζητήματα αυτά. Είμαι μηχανικός ο ίδιος, συνταγμένος στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και με διακρίσει στο Ντάρμστατ, στο Πολυτεχνείο στη Γερμανία, ιδιοκτήτης της μεγαλύτερης βιομηχανίας φαρμάκων στην Ελλάδα, τη Σκροπή, μια ξεχωριστή προσωπικότητα και γραφικός για αυτούς που δεν θέλουν να ακούν μερικές αλήθειες. Όσοι ασχολήθηκαν στην πατρίδα μας με το μετάλλευμα είχαν κακή τύχη. Και επειδή είχαν πει και ορισμένα άλλα πραγματάκια τα οποία θα τα δείτε εν καιρό, οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι διακρίθηκαν στον χώρο αυτό εξοντώθηκαν. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα να έχει μια χώρα υψικάμινο. Μιλάμε για τον αείμνηστο Αγγελόπουλο. Όπως γνωρίζετε, το μετάλλευμα έρχεται στην πατρίδα μας σε διάφορα σχήματα. Μη σας τα πω τώρα, έχουν διάφορες ονομασίες, χελώνες, ξέρω εγώ, κι αλλιώς κι αλλιώς. Ναι. Και εδώ αρχίζει μετά οι επεξεργασίες τους. Μπαίνει δηλαδή σε διάφορα εργοστάσια, γίνεται αυτό που λέμε μεταποίηση, για να χρησιμοποιήσουμε τον όρο που χρησιμοποιείται γενικώς και σε άλλα είδη. Αλλά αυτό που είναι κυρίαρχο είναι να πάρεις το χώμα όπως είναι και να το βάλεις σε στρογγυλούς δίσκους διάτριτους, να τους γεμίζεις το χώμα λέω πάλι, να τους κλείνεις μέσα σε αυτό, τέλος πάντων, το χώρο καύσης, και να τους βάλεις φωτιά. Εκεί το χώμα παραμένει χώμα, αλλά το μετάλλευμα λιώνει και κατεβαίνει κάτω και πια όπως το νεράκι τρέχει. Παχύρευστο είναι και έχουμε την πρωτογενή παραγωγή μετάλλου. Και γι' αυτό και λέγεται υψικάμινος, γιατί αναπτύσσει, λένε πολλοί, έχει ύψος. Λοιπόν, έχει μεγάλες θερμοκρασίες. Αυτή λοιπόν η γοητευτική Αγγελόπουλη, αυτή η οικογένεια, οι γονείς των σημερινών δηλαδή, έφτιαξαν διάφορα στην πατρίδα μας εργοστάσια παραγωγής και ασχολήθηκαν με τα μέταλλα και έφτιαξαν και την ελληνική ψυκάμινο. Μεγάλη υπόθεση να έχεις πρωτογενή, πώς το λένε, και κάθετη βέβαια, γιατί τι κάθετη μπορεί να θεωρηθεί, παραγωγή μετάλλων σαν χώρα. Η Γερμανία ξέρετε ότι είναι από τις πρώτες, η Γαλλία κλπ. Κλπ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες. Η Ιαπωνία όχι βέβαια. Αλλά εμείς είχαμε αυτό το μεγάλο προνόμιο και θυμάστε εκεί η κατεύθυνση που βρισκόταν η ψυκάμινος και τα γνωστά αποτελέσματα. Όπως επίσης και ο αείμνηστος Μποδοσάκης, ο οποίος επίσης δολοφονήθηκε από την ίδια ομάδα και ο οποίος συσχολείται και αυτός με την παραγωγή οπλικών συστημάτων και όπλων. Είναι ο πρώτος στο βιβλίο του. Αθανασιάδης Μποδοσάκης. Προχωρούμε παρακάτω. Βεβαίως. Εμείς λοιπόν σήμερα θα μας πείτε, κύριε Σοφιανόπουλε, απομακρυνόμενος τελείως από την πολιτική,
πόσα μέταλλα έχουμε στην πατρίδα μας. Αν θυμάστε. Σχεδόν όλα. Θα μπορούσε να πει κανένας, έχουμε χρυσό, έχουμε ασίμι, έχουμε χαλκό, έχουμε σίδερο, έχουμε νικέλιο, έχουμε χρώμιο, έχουμε βαριτίνι, έχουμε δεκάδες μετάλλα. Ποιο δεν είπατε? Όταν η Ιαπωνία δεν έχει κανένα. Δεν είπατε ένα όμως. Το μεγαλύτερο. Το λιγνίτι. Όχι. Ποιο, το μάρμαρο. Οξύτη. Οξύτη. Το είπα. Η Ιαπωνία δεν έχει κανένα. Κανένα μέταλλο. Τίποτα. Η Ιαπωνία είναι τρεις φορές όσο η Ελλάδα σε μέγεθος, 14 φορές σε πληθυσμό και δεν έχει κανένα, καμία πρώτη ύλη. Τίποτα. Μηδέν. Θα πούμε σήμερα, κύριε Χούντα μου, για το βοξίτη. Αρχίσουμε διότι, από το βοξίτη. Διότι ο βοξίτης είναι ένα... Έχουμε τη μεγαλύτερη παραγωγή από όλα αυτά που αναφέραμε. Ο βοξίτης είναι... Πού ερχόμαστε πρώτοι. Είμαστε πρώτοι στην Ευρώπη σε βοξίτη. Ναι. Ποιο μέταλλο ακολουθεί? Περίπου 3 εκατομμύρια τόνους. Δεν ενδιαφέρει. Καλά, πάμε στο βοξίτη. Λοιπόν, πάμε στο βοξίτη. Η παγκόσμια παραγωγή είναι... Υπολογίζεται, διότι δεν μπορούν αυτά να εκτιμηθούν έτσι γενικά και όριστα. Αλλά η Ελλάδα κατέχει το 2-3% της παγκοσμίου παραγωγής μέχρι στιγμής. Το οποίο είναι τρομερό νούμερο. Άμα το υπολογίσετε ότι παράγουμε πιο πολύ βοξίτη από τη Γαλλία, η οποία είναι 5 φορές όσο η Ελλάδα, και παράγουμε και επίσης πιο πολύ από σχεδόν τα περισσότερα άλλα κράτη του κόσμου, δεν είναι μικρό πράγμα αυτό. Και ρωτώ εγώ, κύριε Χούντα, πάσα κοινωνική πράξη, πράξη πολιτική εστί, λέει ο Αριστοτέλης. Ακούσατε ποτέ μία συζήτηση μέσα στη Βουλή για τα μέταλλα της Ελλάδος? Ακούσατε μία συζήτηση για το βοξίτη? Και θα τα πούμε λεπτομερώς, θα δείτε ότι η Ελλάδα προδίδεται ξεκάθαρα. Άντε πάλι. Τι να κάνουμε, η Ελλάδα προδίδεται. Αυτό θα πάμε πάλι. Εμείς θέλουμε να μιλήσουμε σήμερα για τους βοξίτες. Για τους βοξίτες. Λοιπόν, τι είναι βοξίτης? Ο βοξίτης είναι ένα... Έχουμε το 2 με 3% της παγκοσμίου παραγωγής. Μάλιστα. Που θεωρείται πάρα πολύ μεγάλο νούμερο. Λέει εδώ ο άνθρωπος, ο Γερμανός, ότι η παγκόσμιος, η ελληνική παραγωγή του βοξίτου, τα δυνατά ελληνικά αποθέματα κατά τον ΕΜΑΚ, φτάνουν στο ύψος του 1 δισεκατομμυρίων τόνων. Τι είναι αυτός? Μακ, ένας μεταλλιολόγος, κόσμου, καθηγητής. Μάλιστα, Γερμανός. Δεν ξέρω, μάλλον Αμερικάνος, μάλλον Αμερικάνος. Ναι. Τι λέει? Ότι τα αποθέματα της Ελλάδας είναι πάνω από 1 δισεκατομμύριο τόνοι. Μάλιστα. Καθώς καταλαβαίνετε, αυτό είναι τόσο μεγάλο το νούμερο, το οποίο ζαλίζεσαι. Μάλιστα. Και αν θα δείτε και εδώ το χάρτη, είμαστε στην Γιώνα, στον Παρνασσό και στα κλπ. Αλλά εγώ θα μιλήσω, κύριε Χούντα μου, για να δικαιολογήσω αυτό το οποίο σας είπα προηγουμένως. Στη σελίδα 640 έχει πρωτίστως το θέμα της λέει εδώ, ο πρόσφατος νόμος 2.74.76 περί τροποποίησης του μεταλλευτικού κώδικος και τα λοιπά, με τις δυσβάστακτες υποχρεώσεις του επιβάλλει την εκμετάλλευση του κάθε μεταλλείου άδειας. Δυσβάστακτες, δηλαδή ο ελληνικός νόμος είναι η τροχοπέδη του να παράξει η Ελλάδα αυτά τα μέταλλα. Και θα αρχίσω επί της ουσίας του πράγματος να αντιληφθείτε ότι το αλουμίνιο, ο βοξίτης είναι ένα μείγμα. Ξέρω. Ναι. Είπαμε στους θεατές ποιος έχει γράψει αυτό το, ποιοι έχουν γράψει αυτό το βιβλίο. Σχεδόν, κάποιο... σχεδόν όλο το Μετσόβιο Πολυτεχνείο είναι. Ναι, ναι, όλο το Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Έτσι. Και είναι και ο Αθανασιάδης Μποτοσάκης πρώτος. Πρώτος. Εντάξει. Βεβαίως. Αυτό δεν είναι ένα βιβλίο που βγήκε για εμπορικούς λόγους. Το έβγαλε ο σύνδεσμος. Όχι, βέβαια. Το έβγαλε ο σύνδεσμος. Για να μορφωθεί ο ελληνικός λόγος. Το έχουν εξαφανίσει. Των μεταλλευτικών επιχειρήσεων. Το έχουν εξαφανίσει. Το έχουν εξαφανίσει. Και γράφει εδώ, το πούμε, έχει σημασία αυτό. Ο πρόσφατος νόμος 274-1976, ποιον έχουμε πρωθυπουργό? Καραμαλής. Στοπ. Δεν θέλουμε σχόλια. Δεν έκανα σχόλιο. Λοιπόν. Μου είχε πρωθυπουργό, σας λέω ποιος έχουμε πρωθυπουργό. Εντάξει. Ο πρόσφατος νόμος λοιπόν, 274-1976,
περί τροποποίησεως του μεταλλευτικού κώδικος ΦΕΚ Α50-6376 με τις δυσβάστακτες υποχρεώσεις που επιβάλλει στον εκμεταλλευτή του κάθε μεταλλίου, άρθρα 103-106, έφτασε στο αντίθετο άκρο, στην αποθάρρυνση δηλαδή της ατομικής πρωτοβουλίας για ανακάλυψη, έρευνα και εκμετάλλευση του υπόγειου πλούτου της χώρας. Δεν θέλει τίποτα άλλο. Δηλαδή, ο νόμος της Ελλάδος είναι ανθεληνικός. Και ο κύριος Καραμαλής έκανε και τη ΔΕΠ, Δημοσία Επιχείρηση Πετρελαίων, και από τότε που έγινε η ΔΕΠ δεν βρέθηκε ποτέ πετρέλαιο στην Ελλάδα. Θέλω λοιπόν με αυτά, κύριε Χούντα, απλά να σας πω ότι επειδή σήμερα η Ελλάδα ταλανίζεται και από τον πόλεμο του Ιράκ, και θέλω να μπω σε αυτό το θέμα πρώτα για ποιο να... Πόλο, ποιο θέμα? Τον πόλεμο του Ιράκ. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν μας ενδιαφέρει. Δηλαδή δεν ενδιαφέρει ότι ταλανίζεται η Ελλάδα με ένα πράγμα που δεν έχει ακούσει ποτέ της. Όχι, εμάς το θέμα μας σήμερα είναι... Λοιπόν. Αυτό. Εμάς μπορούμε να αφιερώσουμε όλη την ώρα, αυτή που έχουμε εδώ, να βάλουμε αυτές τις 5 αράδες στην τηλεόραση και να μην λέμε τίποτα. Να τις πούμε 50 φορές. Μάλιστα. Αυτή τη φράση μπορούμε να τη διαβάσουμε 50 φορές. Μάλιστα. Γιατί ποιοι τη γράφουν? Το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο ολόκληρο. Αυτό τη γράφει. Ναι, το λέει εδώ. Βέβαια. Μπράβο. Και στην αυτό το πράγμα, λέει, αυτός ο νόμος οδηγεί στην αποθάρρυνση της ατομικής πρωτοβουλίας για ανακάλυψη, έρευνα και εκμετάλλευση του υπόγειου πλούτου της χώρας. Δεν θέλει τίποτα άλλο να πω. Τα λέει όλα. Το συμπέρασμα λοιπόν, κύριε Γούντα μου, είναι ξεκάθαρο ότι ο βοξίτης, ένα τρομερό μέταλλο, ο οποίος βοξίτης έχει μια μέση σύνθεση, περί το 52-60-58-60% αλουμίνιο, έχει ένα 22-25% οξύδια του σιδήρου, έχει οξύδια του τιτανίου 2,5% συμπλήν, και από τη στιγμή που η Ελλάδα παράγει 3 εκατομμύρια τόνους, εκ των οποίων τα 2/3 εξάγονται σαν πρώτη ύλη, αυτό είναι το έσχος της Ελλάδος. Δηλαδή όχι η εγκληματική προδοσία του ελληνικού κράτους προς τον ελληνικό λαό, είναι ότι εξάγουμε πρώτα ύλες, είμαστε Αφρικάνοι. Διότι εάν δεν μπορέσεις να πας στην καθετοποίηση της πρώτης ύλης, δεν κάνεις τίποτα. Το συμπέρασμα λοιπόν είναι ότι εάν λέμε 2,5% και θα σας πω για το οξύ τιτανίου τώρα, το οξύ τιτανίου, κύριε Χούντα μου, για να ακούει και ο κόσμος, πριν πάμε στους βοξίτες, πάω στα μικρά θέματα του βοξίτη, είναι η πρώτη ύλη με την οποία γίνονται όλα τα λευκά χρώματα. Όλα τα λευκά χρώματα. Όταν λοιπόν μια χώρα έχει διοξείδιο τιτανίου, δεν υπάρχει λόγος να εισάγει αυτό το ορυκτό με το οποίο κάνει τα λευκά χρώματα, οι ρεπουλίνες δηλαδή, όλες οι οποίες δημιουργούνται από πλευράς Ελλάδος γίνονται με εισαγόμενο διοξείδιο τιτανίου και όχι ελληνικό παραγόμενο. Από τη στιγμή λοιπόν που έχουμε 1 εκατομμύριο τόνους, έχουμε δηλαδή 25.000 τόνους διοξείδιου τιτανίου. Στα 3 εκατομμύρια 75.000 τόνους διοξείδιου τιτανίου. Μια τεράστια ποσότητα που θα μπορούσε να είναι και εξαγωγός χώρα η πατρίδα μας αυτού του τρομερού μετάλλου. Άνευ το οποίο δεν μπορείτε να κάνετε άσπρο χρώμα. Έρχομαι τώρα στο οξύδιο του σιδήρου. Το οξύδιο του σιδήρου, το οποίο είναι της τάξης του 22% περίπου, μέσον όρο, είναι ένα μέταλλο το οποίο, εάν πάμε στη γερμανική τεχνολογία, θα δούμε ότι οι Γερμανοί μαζεύουν τις σκουριές τους και όπως παλιά όλοι οι άνθρωποι ξέρουν το μίνιο. Και εσείς το ξέρετε το μίνιο. Το μίνιο τι ήταν? Ήταν ένα οξύδιο του μολύβδου, το οποίο δεν μπορεί να οξυδωθεί άλλο, και το οποίο το βάφαμε πάνω από το σίδηρο, σαν προστρώμα δηλαδή, και εν συνεχεία χρησιμοποιούσαμε το οποιοδήποτε άλλο μέταλλο
για να μπορέσουμε να βάψουμε το σίδερό μας. Καθώς καταλαβαίνετε, όταν έχετε ένα καράβι, ας πούμε, 100.000 τόνων, καταλαβαίνετε οι επιφάνειες του καραβιού αυτού είναι τρομερές. Και επειδή η θάλασσα είναι πολύ βλαβερή ουσία λόγω του άλατος και υπάρχουν πολλές σκουριές, θες την αγορά να το συντηρείς. Τελείως καταστρέφεται. Υπάρχουν τεράστιες κολοσσίες επιχειρήσεις όπως η Χέμπρις Φερρυππίν, η ICI, η όργανο της Αμερικής κτλ. Οι οποίες παράγουν χιλιάδες τόνους χρωμάτων για τη συντήρηση των μετάλλων των καραβιών. Καταλαβαίνετε ότι όταν έχετε μια πολυκατοικία έχετε κάγκελα και πρέπει να βάψετε και ούτω καθεξής. Επειδή ο μόλυβδος είναι πολύ καρκινογόνος και πάρα πολύ ακριβώς, άλλαξε η τεχνολογία του μηνύου τροποντινά και μπήκανε τα οξύδια του σιδήρου. Όταν έχει ένα οξύδιο, το οξύδιο δεν μπορεί να οξυδωθεί άλλο, δεν μπορεί να σκουριάσει άλλο και κάνει μια στρώση μεταξύ του αέρος, του ατμοσφαιρικού και του μετάλλου και το προστατεύει. Όταν έχετε την εκμετάλλευση του βοξίτου, ο οποίος είναι κατά 52-55% συμπλήν είναι οξύδια του αλουμινίου και ένα 22-25% είναι οξύδια του σιδήρου, αυτά τα οξύδια του σιδήρου, οι οποίοι έχουν και κρυσταλλικά άλατα, εάν τα πάρεις, αφού διαχωρίσεις τη διαδικασία και τα βάλεις σε ένα φούρνο με 600-700 βαθμούς θερμοκρασίας, κάνεις εξαγωγή των ορυκτών νερών, όπως τα λέμε αυτά, και μένει μια πούντρα, η οποία πούντρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί και να γίνει μια πρώτης τάξεως βάση για να κάνεις μήνια. Σε ρωτώ. Ναι. Παλιά στην Αθήνα πηγαίναμε στα λεγόμενα χρωματοπολία. Άρα. Και μέσα σε μια στρατσοσακούλα από στρατσόχαρτο έπαιρναν με μια σέσουλα σαν αυτή που βάζαμε τα φασόλια μια κόκκινη, κατακόκκινη πούδρα, ναι, η οποία ήταν πάρα πολύ βαριά. Mm-hmm. Αυτή. Μάλιστα. Αυτή η πούδρα ήταν το οξύδιο του σιδήρου. Του σιδήρου, μάλιστα. Το οποίο είχε παραχθεί αφού πήραμε από το βουνό ένα κυβικό, ας πούμε, βοξίτη, ένα κυβικό βοξίτου, ο οποίος όπως τον ατενίζουμε είναι ένας ο κύβος ενός μέτρου επί ένα επί ένα, χωμάτινος, χώμα. Ας πούμε, ναι. Έτσι. Και έχει ένα χρώμα κεραμιδί. Κεραμιδί, λόγω του οξυδίου του σιδήρου. Ένα κεραμιδί χρώμα. Υπάρχουν και οξύδες οι οποίες είναι άσπροι, οι οποίοι δεν έχουν καθόλου οξύδια του σιδήρου μέσα. Mm-hmm. Υπάρχουν γκρίζοι οι οποίοι έχουν λίγο οξύδια του σιδήρου. Αλλά ο ελληνικός βοξίτης, ο οποίος θεωρείται άριστος παγκοσμίως, mm-hmm, λόγω της χαμηλής περιεκτικότητας σε νερά, δηλαδή είναι τα νερά του γύρω στο 10-11%. 12%. Η υγρασία που έχει μέσα αυτός ο κύβος. Μάλιστα. Ενώ υπάρχουν άλλοι βοξίτες στα άλλα, στη Νέα Γουινέα, Φιλιππίνη και τα λοιπά, οι οποίοι έχουν 25% νερό μέσα. Πολύ βρέγμα. Είναι υγρή. Υγρή. Μάλιστα. Λοιπόν, όταν βγάλεις τα κρυσταλλικά νερά. Παίρνουμε λοιπόν αυτό τον κύβο του ενός μέτρου επί ενός, το κυβικό δηλαδή, και τον επεξεργαζόμεθα. Θα φτάσουμε. Να πούμε από εκεί, σας παρακαλώ. Ναι. Η παραγωγή του. Πού το πάμε αυτό το κύβο χώματος? Καταρχήν το αλέθουμε. Το κάνουμε πούδρα. Όλο. Όλο. Το κάναμε πούδρα. Τελείως. Και στη συνεχεία το βάζουμε σε κάτι λεκάνες, όπου αρχίζει η ηλεκτρόλυση, δηλαδή περνάμε ηλεκτρικό ρεύμα. Αυτό το χώμα που έχει γίνει πούδρα, ναι, το βάζουμε σε λεκάνες και το τροφοδοτούμε με ρεύμα. Μέσα είναι σε αυτό. Μεγάλη κατανάλωση ηλεκτρικού ρεύματος η παραγωγή του αλουμινίου. Είναι ηλεκτροβόρος βιομηχανία. Και μας περισσεύουν μετά τα οξύδια. Όχι, τι κάνουμε, βάζουμε στην πρίζα τη λεκάνη. Σε το μέλλον θα καταλάβει, δεν μας ενδιαφέρει. Ναι. Κάνει ηλεκτρόλυση. Το διαχωρίζουμε αυτό. Είναι, διαχωρίζεται. Το αλουμίνιο. Το αλουμίνιο από το σίδηρο. Ναι. Διαχωρίζεται. Mm-hmm. Και ενώ το οξύδιο του σιδήρου έπρεπε η Ελλάδα να έχει νομοθεσία που να λέει ότι απαγορεύεται να πετάς κανένα υποπροϊόν αν δεν μπορεί να αποδείξεις επιστημονικώς ότι δεν είναι εκμεταλλεύσιμο, η περιβόητος Πεσινέ, την οποία όλοι γνωρίζουν την Πεσινέ και εσείς και εγώ και οι πάντες, αυτό το οξύδιο του σιδήρου, αυτό το άριστο υλικό, από το οποίο η Γερμανία το 1977 είχε κάπου
25 δισεκατομμύρια πωλήσεις. Η Ισπανία έχει ένα φυσικό βουνό με οξύδια του σιδήρου. Η Πεσινέ, ξέρετε τι κύριε Χούντα μου το κάνει. Το πετάει στη θάλασσα. Αυτό είναι τόσο μεγάλη προδοσία, επαναλαμβάνω, που δεν συζητείται. Δεν μπορεί να πετάς μια πρώτη ύλη στη θάλασσα. Με ποιο δικαίωμα? Γιατί στερείς τον ελληνικό λαό από αυτή την τεραστία πρώτη ύλη? Και εγώ κατάφερα χρόνια πριν, 30 χρόνια πριν, κατάφερα και έκλεψα ένα βαρέλι και κάναμε ωραιότατο μίνιο από αυτό το πράγμα, αλλά δεν αισθάνθη δυνατόν, δεν είχα δυνατότητες να πιέσω το ελληνικό κράτος. Τότε που είχα ασχοληθεί... Ερώτηση. Ναι. Μπορεί εκεί να πάει ένας Έλληνας βιομήχανος και να στήσει μια βιομηχανία εκεί που πετάει πεσινέ παραγωγής μηνίου? Αστείευεστε μου πείτε. Γιατί? Τι σας λέει εκεί το βιβλίο, ότι είναι δυσβάσταχτες οι διαδικασίες? Είπατε να μην τα πω και δεν θα τα πω. Η Ελλάδα προδίδεται, ξεκάθαρα. Δεν μπορεί να πετάς κάτι στη θάλασσα και να στο λέει ο άλλος δώσε μου το και να του πει δεν στο δίνω. Θα στο δώσει, οπωσδήποτε θα στο δώσει. Αλλά πρέπει να υπάρχει νομοθεσία γύρω από το θέμα. Δηλαδή, εάν πάει ένας εκεί και του πούνε δεν θέλουμε κύριε να μας δώσεις ούτε φόρους ούτε τίποτα. Θέλουμε να κάνεις ένα μεγάλο εργοστάσιο και να παράγεις μίνιο για εδώ και για το εξωτερικό. Χρησιμοποιείς εγώ όσους εργάτες θέλεις και όποια τεχνολογία θέλεις. Και παίρνε το τζάμπα από εκεί που το πετάει πεσινέ. Ναι. Τι θα γίνει τότε? Θα γεμίσει η Ελλάδα λεφτά. Μπορεί να γίνει αυτό? Βεβαίως. Αύριο το πρωί. Μάλιστα. Έχω ένα τεράστιο αγωγό και το φουντέρνω στη θάλασσα ένα βάλαθρο 200 μέτρων. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό κύριε Κουτό. Είναι κι άλλο. Είναι πολλά τα επιστημονικά. Είναι θέματα. Δηλαδή εκμεταλλεύσιμο αυτό? Βεβαίως. Όλα τα μήνυα του κόσμου είναι οξύδια του σιδήρου πλέον. Και εμείς έχουμε το οξύδιο του σιδήρου που έχει γίνει η δουλειά και το έχουμε στα χέρια μας και αντί να το εκμεταλλευόμεθα το πετάμε στη θάλασσα. Και εγώ ερωτώ... Ερώτηση. Ναι. Όταν λέγαμε χρωματουργία Πειραιός, που ναι, σημαίνει χρωπή η εταιρεία σας, εννοούσαμε ότι είναι απολύτως συνδεδεμένο το χρώμα με τι? Αυτά είναι οργανικά χρώματα βαφής υφασμάτων. Μάλιστα. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Μετά η χρωπή έκανε και χρώματα τείχων, έτσι, τα ανόργανα τα λεγόμενα χρώματα και είχε μια συνεργασία με την ICI, Imperial Chemical Industries, μια εγγλέζικη εταιρεία, μια συνεργασία και βγάλαμε και ορισμένα εγγλέζικα χρώματα, αλλά βγάζαμε χρώματα χρωπή, 100% ελληνικά. Βέβαια αυτό δεν άρεσε στο ελληνικό κράτος και εφρόντισαν τη χρωπή να την βγάλουν από τη μέση. Αυτό όμως δεν έχει καμία σχέση με το θέμα. Πάμε λοιπόν εδώ, σε αυτό το συγκεκριμένο οξύδιο του σιδήρου. Μάλιστα. Αυτό το οξύδιο του σιδήρου που πετάμε στη θάλασσα είναι αυτό που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε οποιοδήποτε είδος μηνύου? Έχουμε το λεγόμενο, εμείς εδώ στο Λακανοπέδιο Αττικής, το λέγαμε μήνυο του Λαβρίου. Έτσι το λέγαμε. Γιατί πέρανε οξύδια από τα ορυχεία εκεί πέρα του Λαβρίου και το φτιάνανε. Έτσι κάποιες ελληνικές εταιρείες. Γαλλική εταιρεία. Γαλλική εταιρεία. Λοιπόν, αυτό το μήνυο που λέμε το μήνυο του Λαβρίου σκόνη χρώμα. Μάλιστα. Έβαζαν μέσα αυτό το λάδι από λινάρι και το ονομάζαμε λινέλαιο. Τώρα κατέβαμε. Αφού προηγουμένως το βούταγαν στο νερό και το έκαναν λάσπη, μετά του ρίχναν το λάδι μέσα, έβγαζαν το νερό και σιγά σιγά ανακατεύοντας, ανέβαινε αυτό και γινόταν το μήνυο που σήμερα ορισμένες εταιρείες το έχουν συσκευασμένο σε κουτιά και σφραγισμένο. Ακριβώς. Έτοιμο δηλαδή. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν, αυτό το μήνυο, είναι και η βάση των λεγόμενων χρωμάτων προστασίας καραβιών και άλλων και μάλιστα, σιδήρου. Βεβαίως, ακριβώς. Εκτός από το Λαβρίου. Εκτός. Το Λαβρίο δεν έχει. Η βάση δηλαδή, το οξύδιο του σιδήρου, βεβαίως, είναι και για τα λεγόμενα γκρι, μήνια που τα λένε. Αυτή, το οξύδιο του σιδήρου είναι η βάση. Βεβαίως. Το οποίο έρχεται σε πρώτη επαφή με το μέταλλο, το οποίο έχει αμοβοληθεί αν είναι σκουριασμένο. Πρέπει να είναι τελείως καθαρό. Να μην υπάρχει καμία καθόλου νερό και καθόλου σκουριά. Πρέπει να είναι καθαρό το μέταλλο. Πάει λοιπόν επάνω και κολλάει. Κάνουμε την αμοβολή. Το μήνυο. Έτσι, και το στεγρώνουμε και στη συνεχεία το βάφουμε με το μήνυο.
Μάλιστα. Αυτό κάθεται πάνω, είναι η βάση και πάνω σε αυτό έχουμε τα λεγόμενα θαλασσοχρώματα ή ρεπουλίνες ή δεν ξέρω τι, πώς τα λένε αυτά. Ο Αρτέμις είχε κάνει μια πάρα πολύ καλή εφεύρεση, η οποία πέστε, τι είναι Αρτέμις. Ο Αρτέμις είναι ένας Έλλην φυσικός. Έτσι. Ο οποίος είχε βρει τη βάση των πυράβλων προπολεμικός, την οποία πήραν οι Γερμανοί και έφτιαξαν ο Βέρνερ Φον Μπράουν, έκανε τους πυράβλους της Γερμανίας, έκανε το ΦΑΟ-1 και το ΦΑΟ-2. Η ΦΑΟ-1 ήταν ένα αεροπλανάκι το οποίο ήταν γεμάτο εκρηκτικά, το οποίο πήγαινε περί τα 600-700 χιλιόμετρα. Το προλάβαινε το Spitfire, το οποίο πήγαινε 710-720. Και το χτύπαγε με το φτερό του λιγάκι και το τούμπερνε. Αλλά οι Γερμανοί μετά βγάλανε το ΦΑΟ-2, το οποίο ήταν ένας πύραυλος, ο οποίος πήγαινε στη στρατόσφαιρα, 200 χιλιόμετρα πάνω, και έπεφτε κατευθείαν. Στην αρχή έπεφτε και έκανε μια τεράστια τρύπα και λέγανε οι Εγγλέζοι τι κάνουν τρύπες στη γη. Αλλά μετά την κάνανε εγκεροφλεγή αυτή την οβίδα οι Γερμανοί, και όταν έφτανε πάνω από τη γη γύρω στα 30-40-50 μέτρα, πήγαιναν κάτι ακτίνες και έσκαγε και κατέστρεφε τα πάντα. Αυτό το τραφείο το θέμα μας, σιγά αυτό. Τι κάνανε τα Spitfire? Τα Spitfire είναι τα πολεμικά αεροπλάνα των Βρετανών. Των Βρετανών, ναι. Μιλάτε τώρα για τις αερομαχίες πάνω από τη Μάνχη. Μάλιστα. Δηλαδή με τη RAF. Royal Air Force. Royal Air Force, μάλιστα. Τι κάνανε οι Βρετανοί? Οι Βρετανοί κυνηγούσαν τα ΦΑΟ-1. Ποια ΦΑΟ-1? Τα ΦΑΟ-1, τη μπόμπα, την αεροπλανάκι με τα εκρηκτικά μέσα. Το ΦΑΟ-1. Πήγαινε για το Λονδίνο. Το πήγαινε. Και τα χτυπάγανε με το φτερό και του μπέρνε αυτό και έπεσε στη θάλασσα. Με το φτερό του αεροπλάνου? Ναι. Και πώς δεν έσκαγε? Δεν είναι εύκολο να σκάσει. Η μπόμπα είναι χειρόγρια διαδικασία για να σκάσει. Το χτυπάγανε τα φτερά του, τα χτυπάγανε και έχανε την ισορροπία και έπεσε στη θάλασσα. Δηλαδή αυτό πήγαινε με 650 χιλιόμετρα, το Spitfire το σπιτάρι με 700, ναι, το προλάβαινε. Το προλάβαινε και το του κάνει μια με το φτερό έτσι και το τούμπερνε. Έχανε την κατεύθυνσή του και τούμπερνε και έπεφτε. Και έπεφτε στον ορό. Στη θάλασσα. Στη Μάνχη δηλαδή. Ωραίο αυτό. Το φάω γινόταν αυτό. Αυτό γινόταν. Τακτικά δηλαδή. Βεβαίως. Αυτά δεν τα έχουν πει στον Νικόλο. Δεν τα ξέρει ο Νικόλο. Δεν ξέρει, ναι, τίποτα. Αυτά όμως με φτιάξαν το ΦΑΟ-2. Ναι. Το οποίο ξεκίνησε από τον Αρτέμι. Ο Αρτέμις είχε πάρει τότε. Έλλην μηχανολόγος φυσικός. Φυσικός. Το οποίο και γνώρισε. Έχει πεθάνει μακάρι του τώρα. Και ο οποίος είχε πάει και στον Κιτσίκη και τα λοιπά και τα λοιπά. Ο οποίος προλογίζει και το βιβλίο του Μπάτση, θυμώσει τότε. Και του είπαν τότε πρέπει να πάει στο Μεταξά. Και πήγε στο Μεταξά, στο δικτάτορα. Και του το είπε. Λέει, εγώ δεν μπορώ να το κάνω ελεύθερα αυτό. Είναι μεγάλο το μυστικό. Θα σε μπάσω μέσα σε ένα απλό εργάτη, μέσα στον άσταθμο. Και έδωσε το 1/12 του ναυτικού προϋπολογισμού εις τον Αρτέμι για να κάνει τους πυράβλους. Και ο Αρτέμις είχε φτιάξει πολλά συστήματα, τα οποία ήταν σε πλήρη επιτυχία. Αυτά τον πιάσαν, τον βάλαν φυλακή οι Εγγλέζοι, τον βγάζανε οι Γερμανοί, τον χώρανε οι Αμερικάνοι. Τράβηξε το διάολο του άνθρωπος. Γιατί? Διότι ήταν πολύ μεγάλο το μυστικό αυτό. Όπως και ο, άμα ανοίξετε την κυκλοπαιδικό λεξικό το Λαρούς, θα δείτε δύο εφευρέσεις δεν έχουν εφευρέτη. Το ραντάρ, διότι είναι του Αρτέμι και του Σαντορίνη. Αυτό. Δεν έχουν, δεν γράφει Σαντορίνης. Τι γράφει? Τίποτα, μηδέν. Και ο πύραυλος που είναι του Αρτέμι. Το ραντάρι του Σαντορίνη και του Αρτέμι, και ο πύραυλος είναι του Αρτέμι. Και οι δύο Έλληνες, αλλά δεν τους αναφέρει κανένας. Βέβαια αυτά έπρεπε να υποθούν μέσα στη Βουλή, αλλά δεν βαριέστε. Λοιπόν, και τα πήραν οι Γερμανοί στην συνεχεία μετά. Θυμόστε που είχαμε κάνει ολόκληρη εκπομπή και είχαμε μιλήσει με την κόρη του Αρτέμι κτλ. Εν πάση τόση, αυτό ξεφέρει το θέματός μας. Λοιπόν, να κάνουμε μια σύντομη διακοπή και να επανέλθουμε. Ναι, βεβαίως. Να κάνουμε. Η
Βουλή των Ελλήνων σας προσκαλεί σε μια μεγάλη έκθεση. Έργα τέχνης από τη συλλογή της Βουλής των Ελλήνων. 90 έργα κορυφαίων ζωγράφων, πίνακες, γλυπτά, κεραμικά, σπάνια βιβλία και χαρακτικά που αποτυπώνουν μια ιστορική διαδρομή δύο αιώνων, εκτίθενται για πρώτη φορά στο κοινό. Έργα τέχνης από τη συλλογή της Βουλής των Ελλήνων. Η Free Market Television σας προσφέρει ένα σετ κρεβατοκάμαρας 10 τεμαχίων. Το σχέδιο ανεμώνει. Τηλεφωνήστε τώρα και αποκτήστε ένα κουβερτόριο, δύο σεντόνια, δύο μαξιλαροθήκες, δύο πλαϊνά φύλλα κουρτίνας, ένα λαμπρικέν και δύο δέστρες στην προνομιακή τιμή των 61 ευρώ. Το σετ αποτελείται από ένα κουβερτόριο και δύο σεντόνια υπέρδιπλα όλα, διαστάσεων 2 και 20 επί 2 και 30, δύο μαξιλαροθήκες διαστάσεων 50 επί 70 εκατοστά και ένα σετ κουρτινών για μία μπαλκονόπορτα, το οποίο αποτελείται από δύο πλαϊνά φύλλα κουρτίνας ύψους 2 και 40 και πλάτος 1 και 40 για το κάθε φύλλο, ένα λαμπρικέν και δύο δέστρες. Το καταπληκτικό σχέδιο ανεμώνει θα γίνει δικό σας εάν τηλεφωνήσετε αμέσως τώρα. Επιτέλους, τώρα η Μόνο C έχει όνομα και τηλέφωνο. 51-28-170, Ευρωπαϊκό Κέντρο Μονώσεων. Στεγανοποίηση 100%. Θερμομόνωση 100%. Αναλαμβάνουμε μονώσει σε κεκλειμένες στέγες, ταράτσες, υπόγεια, τείχους, πιλωτές, δεξαμενές. Αναλαμβάνουμε γεμίσματα δαπέδων με ελαφρύ μπετόν και κόκκους πολυστερίνης, τσιμεντογωνίες, βιομηχανικά και αποξηρωτικά δάπεδα. Το σπίτι σας αξίζει μια περιουσία. Ζεστό χειμώνα με έως και 60% οικονομία στα καύσιμα, δροσερό καλοκαίρι χωρίς καύσωνα. Τηλεφωνήστε άμεσα στο 51-28-170. Το μεγαλύτερο ευρωπαϊκό κέντρο στην Ελλάδα σας διευκολύνει ακόμη περισσότερο στις επιλογές σας για γρήγορες και αποτελεσματικές λύσεις. Τηλεφωνήστε άμεσα στο 51-28-170 να μάθετε τα πάντα για τη μόνωση. Δωρεάν επίσκεψη και μελέτη στο χώρο σας. Άμεση εξυπηρέτηση. Ευρωπαϊκό Κέντρο Μονώσεων. Δεύτερο μέρος, σεβαστοί τηλεθεατές, δεν χρειάζεται νομίζουμε καμία δική μας παρέμβαση ή σχόλιο. Συνεχίζουμε για να κερδίζουμε χρόνο. Ως εκ τούτου λοιπόν σας διαβάζω από το βιβλίο εδώ ότι ο πίνακας Βοξίτες ελληνικός, Βοξίτης άλλων χωρών και έχει τους Βοξίτες του Παρνασσού και της Γκιόνας, είναι 13% το νερό, 11,68% και 12,45%, δηλαδή 13%, 12% το νερό είναι μέσος όρος του ελληνικού βοξίτου. Όταν η Νέα Γουινέα έχει 27% νερό, η Ζαμάικα έχει 25% νερό, η Σουρνάμ, τον Παναμά έχει 32% νερό και της Αυστραλίας έχει 28% νερό. Δηλαδή βλέπουμε ότι ο ελληνικός βοξίτης υπερέχει πάρα πολύ των άλλων βοξιτών. Έχει οξείδιο τιτανίου, όπως είπαμε, 2,5% και στα 3 εκατομμύρια τόνους, θα δείτε παρακάτω τον πίνακα που θα σας διαβάσω, ότι η Ελλάδα ήταν μια χώρα η οποία παρήγε λίγους βοξίτες, προπολεμικός, αλλά λόγω της και έκανε μόνο εξαγωγές. Ο κ. Καραμαλής έκανε αυτή τη σύμβαση για την Πεσίνη και με τη ΔΕΗ που είχα ρωτήσει τότε και το είπα, επλήρωνε οι Πεσίνες στο ελληνικό κράτος, ΔΕΗ δηλαδή, 3 δραχμές και 84 λεφτά την κιλοβατόρα, όταν ο Έλληνας πήρανε 20. Σήμερα λέγεται, δεν μπορώ να το επιβεβαιώσω, αλλά από ό,τι μου είπε η ΔΕΗ, η Πεσσινή πληρώνει 3,80 και 30 την κιλοβατόρα, ο Γεωργός πληρώνει αρδεύσιμο ρεύμα 14-15 δραχμές την κιλοβατόρα και ο Έλλην πολίτης πληρώνει από 32 και πάει προς τα πάνω. Ως εκ τούτου, αυτό είναι αντισυνταγματικό, διότι λέει όλοι οι Έλληνες είναι ίσοι ενώπιον του νόμου. Γιατί υπάρχουν αυτές οι διαφοροποίησεις? Αυτό το ερώτημά μου. Δεν μπορώ να απαντήσει κανένα. Το πνεύμα του Κωνσταντίνου Καραμαλή, Εθνάρχου,
το οποίο βρίσκεται ανάμεσά μας, λέει αυτή τη στιγμή ότι έκανε αυτή τη σύμβαση, τον ακούτε που το λέει, διότι εμείς δεν είχαμε την τεχνογνωσία να παράγουμε. Πότε την ξεκινήσαμε? Κάναμε κανένα προσπάθεια, κύριε Κούντα μου? Ερώτηση, εγώ δεν σας διακόπτω, εσείς με διακόπτετε. Με συγχωρείτε. Παρακαλώ. Λοιπόν, δεν είχαμε την τεχνογνωσία για να παράγουμε αλουμίνιο. Έπρεπε να την έχουμε. Δεν την είχαμε. Και έφερε τους Γάλλους, οι οποίοι ήταν γνώστες του μυστικού και οι οποίοι έφτιαξαν εδώ την εταιρεία Πεσινέ για να αποκτήσουμε εμείς τη γνώση κατασκευής, πώς θα είναι, παραγωγής αλουμινίου από τις βωξίτες. Αυτό λέει, αυτό είπε. Είπε. Και βεβαίως για να έρθει μια εταιρεία για να είναι και να μην είναι ζημιογόνος, έπρεπε, επειδή είναι ηλεκτροβόρος βιομηχανία αυτή, όπως είπατε, για τις ηλεκτρολύσεις, έπρεπε να πληρώνει φθηνό ρεύμα. Ναι. Αυτό είναι όλο το μυστικό. Πρωτομυστικό. Αντικρούσατε. Και εγώ λέω, μπουρδες κατρέφεις και ξαβά μελάτα. Πέστε μου ένα εργαστήριο... Μην μου μιλάτε, τώρα μιλάμε σοβαρά για μελάτα. Σοβαρά τα μιλάω. Πέστε μου ένα εργαστήριο εφηρημοσμένης ερεύνης και αναπτυξιακής τεχνολογίας της Ελλάδος. Ένα. Δημόκρητος. Όχι, δεν είναι. Είναι ίδρυμα πυρηνικών ερευνών, αν είναι δυνατόν η Ελλάδα να κάνει πυρηνική, δηλαδή ξοδεύουν τα λεφτά. Κυνηγώντας τα πετάνε το παράθυρο. Τι να σας πω, είπατε? Ένα εργαστήριο εφηρμοσμένης ερεύνης και αναπτυξιακής τεχνολογίας. Διότι... Intracom. Ποιο? Intracom. Όχι, αυτά είναι απλά πράγματα. Δεν υπάρχει εργαστήριο, κύριε Κοντέμα, κανένα. Δεν υπάρχει? Όχι, κανένα, τίποτα. Πουθενά? Πουθενά. Και όταν εγώ κάποτε έφερα τον διοικητή της ΕΤΒΑ, θα μείνω μισή ώρα, μου λέει, κάτω στο χροπή. Παρ' έμεινε 6 ώρες. Και του ρίξω τα εργαστήρια ερεύνης που είχαμε κτλ. Και όταν πήγε να φύγει, το ξαναπάμε, πρέπει να το ξαναπώ. Λέω, τι θα πει ΕΤΒΑ, το λέω, κύριε. Όνομα. Ένα μαθηματικό, δεν το ξεχνάω. Λοιπόν, λέει, μα κύριε Σκάνο, δεν ξέρει, θα πει ΕΤΒΑ. Όχι, λέω, πέστε μου, κύριε διοικητά, του λέω. Η Ελληνική Τράπεζα Βιομηχανική Αναπτύξεω. Μα δεν το ξέρει αυτό, μου λέει. Ελληνική Τράπεζα Βιομηχανική Αναπτύξεω. Μάλιστα. Και τι χρήματα τότε τα ξενοδοχεία και τα καράβια, του λέω. Είναι βιομηχανική ανάπτυξη το ξενοδοχείο και το καράβι? Με κοιτάει. Γιατί με κοιτάτε? Εγώ σα κάνω τώρα αίτηση να χρηματοδοτήσω αυτά τα 7 εργαστήρια για να προχωρήσουν πάρα πολύ. Να μου δώσετε 30 εκατομμύρια. Μπράβο, θεσμικό, μαγκάλια, με φίλη κτλ. Κρατήσαν 6 μήνες οι διαπραγματεύσεις, ενεκρίθησαν όλα τα πάντα, αλλά έπρεπε το αίτημα να πάει και στη Νομισματική Επιτροπή. Άλλη απάτη αυτή της Ελλάδας. Και ξέρετε τι η Νομισματική Επιτροπή τι είπε? Το θέμα δεν κρίνεται, δεν γίνεται νομικά, δεν καλύπτεται από τον νόμο και απορρίπτεται. Δεν υπάρχει νομοθεσία να φτιάξει αυτό το εργαστήριο, κύριε Κοντά μου. Και προσέξτε τώρα εδώ, για να καταλάβει ο κόσμος, διότι ο κόσμος πρέπει να καταλάβει πράγματα τα οποία είναι πολύ δύσκολο να τα καταλάβει. Εδώ η παραγωγή βοξίτου, περιεχόμενο βοξίτου σε χιλιάδες τόνους. Και έχει Γαλλία, 2 εκατομμύρια τόνους, 058. Ιταλία, 345. Ελλάδα, 2.900. Ιουγκοσλαβία, 2.044.000. Και η Ισπανία, 10 τόνους. Τίποτα, δεν λαμβάνει η Ισπανία καθόλου υπόψη. Αυτά μέχρι το 77. Έκτοτε δεν έχει γίνει άλλο βιβλίο. Εγώ τώρα δεν ξέρω. Γιατί δεν έχει γίνει άλλο βιβλίο? Γιατί, ποιος ο λόγος? Αυτά είναι όλα στοιχεία του 79, του 80. Έχουν περάσει 24 χρόνια. Γιατί δεν έχει γίνει άλλο βιβλίο να είναι μέχρι τα πράγματα? Δεν ξέρω πόσο βοξίτη παράγουν σήμερα εγώ. Εγώ δεν ξέρω και ασχολούμαι με το θέμα. Εσείς ξέρετε. Προσέξτε τώρα. Σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη, η Ελλάδα είναι πρώτη. Με δεύτερη την Ουγγαρία και ούτω καθεξής. Προσέξτε τώρα εδώ. Παραγωγή αλουμίνας. Παίρνουμε το αλουμίνιο και παράγουμε αλουμίνα. Ένα-ένα. Ναι. Δεν τα ξέρουμε αυτά. Τι θα πει αυτό? Αλουμίνα είναι το μεσαίο πράγμα του αλουμινίου, του μετάλλου του αλουμινίου. Οξύδιο του αλουμινίου. Υδροξύδιο του αλουμινίου. Τι είναι αυτό? Αλουμίνα. Δεν χρησιμοποιείται πολύ παρά στα μπουζίτων. Αυτά τα μπουζί δεν έχουν ένα πράγμα σαν βοξίτη, σαν κεραμικό. Είναι αλουμίνα, αυτό είναι αλουμίνα.
Είναι οξύδιο του αλουμινίου. Λοιπόν, προσέξτε, αλλού το πάω τώρα. Αυτό που λέμε πορσελάνη. Πορσελάνη, αλλά δεν είναι πορσελάνη, είναι από το αλουμίνιο. Προσέξτε. Όμως που εμπεί Γερμανία, Γαλλία, Ιταλία, Ηνωμένο Βασίλειο, Νορβηγία, Ρωσία, Ευρώπη, Ινδία, Ιαπωνία. Η Ιαπωνία, 1.784.000. Μηδέν αλουμίνιο, βοξίτες εδώ, η Ιαπωνία, μηδέν. Αλλά αλουμίνα που είναι από το βοξίτη να παράγει την αλουμίνα και μετά το αλουμίνιο, παράγει η Ιαπωνία 1.784.000 τόνους. Και λες, πώς ο Ιάπωνας δεν έχει καθόλου βοξίτη και παράγει αλουμίνα? Εδώ βλέπετε πουθενά Ελλάδα αλουμίνα, έχει Ελλάδα, αλλά σαν Ελλάδα 474.000, ενώ η Ιαπωνία έχει 1.784.000, δηλαδή έχει το 1/4, 4/4, 16, το 1/4 της Ιαπωνίας η Ελλάδα, και είναι παραγωγός χώρα βοξίτου και παράγει μόνο η Πεσινέ. Τα 2/3 του αλουμινίου η Ελλάδα το εξάγει σαν πρώτη ύλη. Και ρωτώ, αυτό τι είναι, κύριε Χούντα? Αυτό είναι χώρα? Και εάν δείτε περαιτέρω, αν μελετήσετε τα πράγματα εδώ, θα δείτε ότι υπάρχουν και άλλα, Γάλλιο, Γερμάνιο και το Ρωσία, μέσα στους οξύτες, ρασπάλια, μέτρα κτλ, τα οποία η Πεσσινέ δεν έχει δώσει λογαριασμό σε κανέναν. Πόσο βγάζει, αν βγάζει, πού το στέλνει, πού το πάει, πού το πουλάει, τίποτα, μηδέν. Λες και είναι βασιλής μέσα στην Ελλάδα. Και ρωτώ, γιατί? Λέει το Σύνταγμα, όλοι οι Έλληνες είναι ίσοι ενώπιον του νόμου. Σωστά. Πώς είπε, είναι πληρώνει 8 δραχμές και ο Έλληνας από 14 μέχρι 35. Τι σοή ισότηση είναι αυτή? Αυτά είναι τα οποία δεν ακούτε, ούτε να γίνει ποτέ συζήτηση με στη Βουλή, ούτε να τα γράφουν οι εφημερίδες πρωτοσέλιδα. Τίποτα. Είναι ένας κόσμος ο οποίος είναι εκτός Ελλάδος. Και τι διαβάσατε προηγουμένως, ότι λέω, ότι αυτές οι δυσβάστακτες υποθέσεις, γιατί η Ελλάδα έχει κάνει την παραγωγή των μετάλλων δυσβάστακτη στην πατρίδα μας, η νομοθεσία της Ελλάδος, γιατί, ποιος είναι ο λόγος? Και αν θα δούμε παρακάτω, διότι θα μας απασχολήσει πολύ το βιβλίο αυτό, κύριε Χούντα, πιστεύω πολλές εκπομπές θα κάνουμε, θα είτε για τα πετρέλαια κτλ, κτλ, ότι τα πράγματα έτσι όπως είναι φτιαγμένα στον τόπο μας, οι νόμοι της Ελλάδος είναι ανθεληνικοί. Τελείως. Και ερωτάσαι γιατί γίνεται αυτό. Ρωτάς. Δεν παίρνεις απάντηση από κανέναν. Δεν παίρνεις απάντηση. Δεν παίρνεις απάντηση. Να συνεχίσω τις ερωτήσεις. Τα ελληνικά αποθέματα κατά τον ΜΑΚ φτάνουν το ύψος του 1.000.000 τόνων. Στο χάρτη σε είδε τραγωδία φαίνεται η διασπορά των κοιτασμάτων βοξίτη στον ελληνικό χώρο και η κατανομή αυτών σε ευρύτερες βοξιδωτικές περιοχές. Η αύξηση παραγωγής βοξίτης στην Ελλάδα σε παγκόσμια κλίμακα είναι συνέπεια της αυξήσεως των αναγκών σε αλουμίνιο και της διευρύνσεως των εφαρμογών του βοξίτη σε πολλές άλλες χρήσεις, όπως έχει αναφερθεί προηγούμενα. Η παγκόσμια κατανάλωση πρωτογενούς αλουμινίου από 6.635.000 τόνους το 65 έφτασε τους 13.800.000 το 74, παρουσιάζοντας μια ετήσια αύξηση 10.8%. Πρέπει ο κόσμος να ξέρει, διότι δεν είναι όλοι οι ειδικοί άνθρωποι, ότι όταν λέμε αλουμίνιο λέμε τα παράθυρα, το ντουρ αλουμίνιο, το οποίο χρησιμοποιούν όλοι στις οικοδομές, σωστά. Αλλά η μεγάλη παραγωγή του αλουμινίου είναι στους κινητήρες των αυτοκινήτων και των αεροπλάνων. Όλα είναι κράματα αλουμινίου, διότι το αλουμίνιο έχει ένα ειδικό βάρος 1,7. Είναι 2 φορές το νερό. Όταν το σίδερο έχει 6,8 ειδικό βάρος. Αρχίζει λοιπόν μια ολόκληρη υπόθεση εδώ μέρη του αλουμίνιου, τεραστία, όπου η Ελλάδα έχει την πρώτη θέση σε όλη την Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Είμαστε καλύτεροι από τους Ιταλούς, καλύτεροι από τους Γάλλους, καλύτεροι από τους Ισπανούς, καλύτεροι από τους Πορτογάλους, καλύτεροι από τους Εγγλέζους, καλύτεροι από τους Γερμανούς, τους Νορβηγούς, τους Σουηδούς, τους Δανούς, τους Φιλανδούς, τους Ελβετούς, τους Βέλγους, τους Ολλανδούς,
τους Δανούς. Πρώτη η Ελλάδα. Και ρωτώ, ποιος Έλλην το ξέρει αυτό? Γιατί αυτό δεν έχει γίνει καμπάνια να ασχοληθούμε με το θέμα αυτό σε πολύ μεγάλη κλίμακα? Γιατί έχουμε 75.000 τόνους διοξείδιου τιτανίου, το οποίο είναι μια άριστη ύλη για να κάνουμε τα χρώματα, τα λευκά, τις ρεπουλίνες λευκές, όλες οι ρεπουλίνες λευκές, υποχρεωτικώς βγαίνουν με διοξείδιο τιτανίου. Και ρωτώ, κύριε Γουντεμό, γιατί? Ακούσετε ποτέ κανένα συζήτηση από κανένα πολιτικό στα παράθυρα που βλέπετε αυτά όλα? Μια τέτοια συζήτηση. Αλλά για να κάνεις τέτοια συζήτηση πρέπει να ξέρεις το μυαλό σου να μην λέει γενικότητες και αοριστείες, όπως λένε τώρα όλοι οι δημοσιογράφοι, τις μπρούδες με την 17 Νοέμβρη και τα λοιπά. Ούτε με τον κόλπο, ούτε με το Ιράκ και ούτω καθεξής. Πρέπει να ξέρεις ειδικότητες. Και ρωτάτε ο Έλλην πολίτης που μας ακούει τώρα, πότε τα έχει ξανακούσει αυτά, κύριε Χούντα? Πότε έχει ξανακούσει ότι η Πεσινέ πετάει στη θάλασσα τα οξύδια του σιδήρου? Πότε έχει ακούσει ότι το διοξείδιο τιτανίου, μια καταπληκτική πρωτοήλη που έχουμε 75.000 τόνους κατελάχιστον στην Ελλάδα, δεν το εκμεταλλευόμαστε, δεν παράγουμε ούτε ένα γραμμάριο διοξείδιο τιτανίου? Γιατί αυτό? Γιατί είμαστε προδότες. Προδίδουμε την πατρίδα μας την ίδια. Την προδίδουμε. Και τίθεται ερώτημα, αν θέλετε να διαβάσω λίγο παρακάτω εδώ. Παρόλο που για το μέλλον σε διεθνή κλίμακα δεν προβλέπονται οι ίδιοι ρυθμοί αυξήσεως της καταναλώσεως βοξίτη, ειδικά για την Ελλάδα, οι προοπτικές παρουσιάζονται καλές. Με την ίδρυση και της μονάδας αλουμίνας ή αλουμινίου που προγραμματίζεται η ετήσια παραγωγή, προβλέπεται σε 3-5 χρόνια να φτάσει στα 4 εκατομμύρια τόνους ή θα τα ξεπεράσει. Και ρωτώ, όλοι οι πασοξίδες θυμώνται την προσπάθεια που έκανε ο Ανδρέας Παπανδρέου με τους Ρώσους να παράξει αλουμίνα. Αυτό το βιβλίο εδώ είναι γραμμένο το 79. Άρα η σκέψη να παράξει η Ελλάδα αλουμίνα εκτός του αλουμινίου της Πεσινέ ήταν δεδομένη. Διότι το Πασόκ ήρθε στα πράγματα το 81, σωστά? Το ίδιο γραμμένο το 79. Άρα ήταν γνωστό στην Ελλάδα ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Πού είναι η σύμβαση με τους Ρώσους? Και θα ενθυμίσετε, κύριε Χούντα, ότι μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, στο Ιουλίου του Μπάτσι, είπανε κάποτε να μας δώσουν οι Γερμανοί αποζημίωση μονάδες παραγωγής μεταλλεύματος, σίδηρο μεταλλεύματος. Οι ψυκαμίνους στα σπεριβοή τους. Και μάλιστα πήγε τότε ο Πρωθυπουργός ο Σοφούλης και τα λοιπά, είπε στην Αμερική και τα λοιπά, και η απάντηση ήταν ότι δεν θα σπάρετε την ψυκάμινο από τη Γερμανία σαν αποζημίωση. Και ρωτώ εγώ τον κύριο Σιμίτη να μου πει, τον κύριο Καραμαλή τώρα, αυτούς τους αγίους ανθρώπους, έτσι. Γιατί? Ξέρετε ότι υπάρχουν 100 εκατομμύρια τόνοι σίδηρο μετάλλευμα της Ελλάδος και δεν παράγουμε σήμερα ούτε ένα γραμμάριο σίδηρο. Ακούτε, κύριε και κύριοι, 100 εκατομμύρια τόνους σίδηρο μετάλλευμα έχει η Ελλάδα και δεν παράγει ούτε ένα γραμμάριο σίδηρο. Γιατί? Τι είναι αυτό που κλείνει τις πύλες του να γίνει η Ελλάδα μια μεγάλη χώρα παραγωγής πραγμάτων και τότε τα 10 εκατομμύρια των Ελλήνων, όχι δουλειά, θα έρθουν 30 εκατομμύρια άνθρωποι να δουλέψουν? Βλέπετε λοιπόν, κύριε Χούντα, ότι εάν τα πράγματα ξεκινήσουν με ένα διαφορετικό, όπως είπαμε για την άρδευση την άλλη φορά, είπαμε άλλα πράγματα στη Γεωργία επάνω, έχουμε με την βιομηχανία και την επιστήμη των μετάλλων, η οποία είναι κολοσιαία. Και ρωτώ, γιατί γίνεται αυτό στην πατρίδα μας? Εάν θέλετε να γυρίσω, βέβαια θα φύγουμε από το βοξίτη, αλλά δεν πειράζει, δεν χάλασε ο κόσμος. Να πάμε στο θέμα του χρυσού, ένα απλό θέμα. Είτε ένα χάρτη εδώ πέρα που υπάρχει. Α, το βρω που είναι, μπάσε τόση.
όπου έχουν 52 σημεία της Ελλάδος, εμφανίζονται να έχουν χρυσό. Και ρωτώ, γιατί? Όχι, όχι, να μην πάμε εκεί τώρα. Α, σας παρακαλώ, λοιπόν, εδώ. Παίρνουμε λοιπόν αυτό που είπαμε από, την, από τον κύβο, εν πάση περιπτώσει, την ποσότητα του αλουμινίου. Μάλιστα. Και αυτό γίνεται δια της ηλεκτρολύσεως. Μάλιστα. Το οξείδιο του σιδήρου που θα μπορούσε να γίνει το γνωστό μήνιο το πετάμε στη θάλασσα. Μάλιστα. Το αλουμίνιο που είναι 52% περίπου. Το χρησιμοποιούμε όσο το χρησιμοποιούμε. Εμείς εδώ ως πρώτη ύλη. Μάλιστα. Και το όχι, εξάγουμε τα 2/3. Πρώτη ύλη. Πρώτη ύλη εξάγουμε 2/3. Αλουμίνιο. 2 εκατομμύρια. Βοξίτες. 2 εκατομμύρια τόνους τους εξάγουμε έτσι. Χώμα. Χώμα. Πάει αυτό. Αυτό το αλουμίνιο που παράγουμε εδώ, μάλιστα, το παράγουμε σε... Το παράγει η Πεσινέ. Το παράγει σε ένα σχήμα. Σε χελώνες. Ναι. Σε χελώνες. Ναι. Αυτό μετά πηγαίνει και τίκεται, λιώνει δηλαδή, υπάρχουν πολλές εργοστάσια που του δίνουν διάφορες μορφές. Και έχει δύο κόσμους διαφημίσεις, πράγματα... Συγγνώμη, άλλο, το ναι, δίνει σε χελώνες, ναι, σε όγκο έτσι. Ναι, ναι, ναι. Πάτρο, λιώστο και κάτω τι θες. Ναι, ναι. Αυτό είναι. Όχι, ναι, το θερμαίνει και το βγάζουν σε πρέσβη. Καθαρό αλουμίνιο. Μάλιστα. Αυτό δεν είναι. Ναι, ναι. Ωραία. Τι άλλο είπατε ότι παράγει? Τιτάνιο. Τιτάνιο, οξείδιο τιτανίου. Το οποίο δεν το χρησιμοποιούμε καθόλου. Καθόλου, τίποτα, μηδέν. Δεν το παίρνουμε. Δεν το παίρνουμε από τον κύβο του χώματος. Όχι. Το πετάμε στη θάλασσα. Όχι, αφού εξάγουμε όλο το βοξίτι, τα 2/3, τα 2 εκατομμύρια τόνοι βοξίτου της Ελλάδος εξάγονται αυτούσια. Εξάγουμε. Έχουν μέσα το τιτάνιο. Βεβαίως, το έχουν μέσα το τιτάνιο. Εδώ που κάνουμε το βοξίτι. Εδώ το λοιπόν η Πεσινέ δεν δίνει λογαριασμό. Το μένα οξείδιο του σιδήρου τα πετάει στη θάλασσα. Μάλιστα. Τι κάνει με το οξείδιο του τιτανίου δεν ξέρω. Παρακάτω. Τι άλλο βγαίνει από αυτό το κύβο χώματος βοξίτου? Αυτά. Τώρα προσέχει, θα αρχίσει μια άλλη υπόθεση. Όταν κάποτε ήθελα να δω την υπόθεση του βοξίτου γενικώς και πήρε λίγο βοξίτη και τον έδωσε κάτω στα αλληλικά χημεία της Ευρωπή και τους είπα κάντε μια ανάλυση, διότι είμαι επιφυλακτικός σε αυτά τα οποία διαβάζω, διότι υπάρχουν σκοπιμότητες. Και όταν μου ήρθε η απάντηση, ήταν όλα όπως λέει εδώ και το βιβλίο, τότε δεν είχα το βιβλίο αυτό, ήταν όλα οξύδια, οξύδια του πυρητίου, οξύδια του τιτανίου, οξύδια του σιδήρου, οξύδια του αλουμίνιου, οξύδια του ασβεστίου, όλα οξύδια. Και πριν φτάσω στην ανάλυση της ποσότητας των οξυδίων, λέω στον κύριο Μαρτώνη, τότε ένα μεγάλο χημικό που είχαμε, και στον κύριο... το ξεχνάω τώρα πώς είναι. Λέω, δεν χρειάζεται να πάμε παρακάτω. Λέει, κύριο Στήρη, γιατί? Λέω, θα μου αλέσετε το βοξίτι, ως έχει, να το κάνετε πούντρα, και θα βάλετε και μέσα τις ρητίνες και θα βγάλετε ένα, ας πούμε, μήνιο, ένα τύπο μηνίου. Όπως ήταν έτσι ο βοξίτης. Και ξέρετε πώς το πήρα αυτό? Πηγαίνοντας για το Σοποτό των Καλαβρίτων, όπως το περνάτε, υπάρχουν βοξίτες εκεί πέρα. Ανοίγεις δρόμο και παίρνεις βοξίτη. Έστω ένα φορτηγό επάνω, φόρτασε βοξίτη και τον έφερε στη γροπή. Και κάναμε στο γκέκ μήλαινα ένα μήλο που κάνει ειδική άλεση. Πήραμε αυτό το ρηκτό, το οποίο ήταν αλεσμένο και ήταν όλα οξύδια τους, οξύδια, και βγάλαμε ένα μήνιο, νέο μήνιο. Δεν υπήρχε, δεν υπάρχει στην ανθρωπότητα. Και βάψαμε πόρτες, κάγκελα, μέταλλα, πράγματα. Ακόμα είναι βαμμένα, κύριε Κούντα μου. Μετά από 15-20 χρόνια άρχισε ένα ψηλό... Χαλάει ένα ψηλό, σκουριάζει μετά από 30 χρόνια, ξέρω. Καλύτερο μήνιο από το βοξίτι ως έχει, αφού όμως έβγαλα τα κρυσταλλικά νερά, τον πήρωσα σε ένα φούρνο 600-700 θερμούς, έβγαλα τα κρυσταλλικά νερά, έβαλα τις ρητίνες μέσα και βγάλαμε ένα πρώτης τάξεως μήνιο. Δηλαδή η Ελλάδα μπορεί σήμερα που εσείς και εγώ μιλάμε εδώ να ξεκινήσει αύριο το πρωί και να κάνει μήνιο, ξέρετε πόσο, τι τσάμπα. Πόσο κοστίζει να βγάλεις το βοξίτι από το βουνό? Πας με την μπουλντόζα και φορτώνεις. Τι ωραία, δεν λαμβάνεται υπόψη. Θέλει μεγάλη ηλεκτροπαραγωγή για να βγάλεις το αλουμίνιο.
την αλουμίνια και το αλουμίνιο. Όταν παίρνει το βοξίτι έτσι όσο έχει από το βουνό με την μπουλντόζα, πόσο κοστίζει μια μπουλντόζα? Δεκάρε. Και θα παράξουμε με τη ρητίνη αυτή ένα μήνιο πρώτης τάξης. Δηλαδή μιλάτε τώρα για μια νέα εφεύρεση παραγωγής μηνίου. Εδώ και εξαγώγιμου σε όλο τον κόσμο. Αυτό δεν λέτε? Μάλιστα. Μένουμε εδώ, σεβαστοί τηλεθεατές. Την ερχόμενη Δευτέρα, Σωτήρης Σοφιανόπουλος, συνέχεια επί του θέματος των μετάλλων μέχρι να εξαντληθεί. Ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας. Χαίρετε. Σεβαστοί τηλεθεατές, χαίρετε. Δευτέρα σήμερα, για μια αναζήτηση στις πλούτο παραγωγικές πηγές της χώρας. Υπάρχουν πάρα πολλοί τηλεθεατές οι οποίοι μας παρακολουθούν. Επιθυμούν βέβαια, όπως είπαμε, αυτή την αναφορά στα γεγονότα. Εμείς έχουμε πει για μεν τη δίκη ότι είναι μια υπόθεση η οποία έχει πολύ κακή οσμία από την αρχή ως το τέλος. Έχουμε πει επίσης ότι θα δείτε από το τέλος αυτής της υπόθεσης και θα πάτε στην αρχή και θα αντιληφθείτε περί τίνος πρόκειται. Ήδη νομίζω αρχίζει και φαίνεται κάτι. Για τον πόλεμο. Είχαμε πει για τον πόλεμο, για τις 4-5 ορχήστρες που παίζουν έξω από το Ιράκ. Είχαμε πει και για τις κάναν δύο ορχήστρες που παίζουν μέσα στο Ιράκ. Ζητήσατε σχολιασμό. Ο σχολιασμός έγινε με αυτή την παρατήρηση. Με αυτή την αναφορά για τις ορχήστρες. Από τη μία πλευρά βέβαια τα πράγματα δεν είναι καθόλου καλά όταν κανείς σκέφτεται την εκμετάλλευση μιας χώρας στο βαθμό που ακούσαμε για την ανοικοδόμησή της κτλ. Από την άλλη πλευρά ένας ηγέτης που λατρεύεται και βεβαίως όπως είδαμε εκεί με τα, πώς τα λένε, τα παλάτια του και τα χρυσά τα πόμολα και ένα λαό ο οποίος μάλλον δεν ευημερούσε καθώς φαίνεται. Εκτός αν έχουν συνηθίσει να ζουν έτσι οι Ιρακινοί. Έχουμε πει ότι ένα κομμάτι Ελλήνων βρίσκονται εκεί από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ισχυρίζονται ήδη, έχουμε πει και πώς και τι, και έχει κάνει και η κρατική τηλεόραση μια αναφορά. Έχουμε πει επίσης ότι αυτοί έχουν προς τα έξω προβληθεί στο παρελθόν. Και στη συνέχεια έχουμε επίσης μια κατάσταση η οποία λύγει όπως φαίνεται και ένα αρχηγό ο οποίος για λόγους καρέκλας δεν θέλησε να φύγει από τη μέση αφού ούτως ή άλλως ήταν δεδομένο, όλοι εμείς το βλέπαμε γύρω και εκείνος το ήξερε καλύτερα, θα φτάνουν τα πράγματα εδώ που φτάσανε. Άρα λοιπόν αν αγαπάς το λαό σου κάνεις εσύ πρώτος τη θυσία και ξαναλέμε πάλι εάν τα πράγματα όλοι πιστεύαμε ότι θα φτάσουν εδώ που φτάσανε. Τέλος, όσον αφορά μια άλλη πτυχή αυτής της υπόθεσης, να πούμε ότι ο άνθρωπος αυτός υπήρξε συνεργάτης, άνθρωπος των ανθρώπων που σήμερα τον πολεμούν. Στον πόλεμο
εκείνο το περίφημο με τον Σβάρτσχοφ δεν πιστήκαμε ότι ήταν τόσο εχθροί. Σήμερα βέβαια όλα αλλάζουν, θα μου πείτε, και οι φίλοι γίνονται εχθροί και οι εχθροί φίλοι. Ναι. Δεν έχουμε πιστεί ακόμα ότι είναι ακόμα εχθροί. Αυτό δεν το έχουμε δει. Μιλώντας εδώ τις Δευτέρες και εκμεταλλευόμενοι ανθρώπους που θεωρούμε ότι έχουν μία γνώση, επειδή πέρασαν από διάφορες θέσεις οι οποίες τους έδωσαν, αλλά και από σπουδές που τους έδωσαν τη γνώση η οποία είναι απαραίτητη για όλους τους επερχομένους, και καλό είναι αυτό και ιδίως για τους νέους, αλλά και για εμάς τους παλαιότερους, να μαθαίνουμε έστω πριν μπούμε στον τάφο που έλεγε και ο Γρυπάρης, να δούμε μερικά πράγματα τα οποία είναι πολύ χρήσιμα. Δηλαδή, ποιος ξέρει ότι ο πρωθυπουργός της χώρας, ο κύριος Σιμίτης, γιατί έχουμε πει Προεδρική Δημοκρατία, εντελώς διακοσμητικός ο πρόεδρος, το έχει πει ο ίδιος, ο πρωθυπουργός της Ελλάδος είναι ένας, ηγέτης, έτσι, μιας πετρελοπαραγωγού χώρας. Φαντάζεσαι, ξέρω, είναι πρωθυπουργός του Κουβέιτ. Πρωθυπουργός, ξέρω εγώ, της Σαουδικής Αραβίας. Ναι. Εμμύρης, ξέρω εγώ πώς τους λένε αυτούς εκεί πέρα. Ο Εμμύρης, κύριος Σιμίτης. Τι θα πει αυτό? Αυτό θα πει ότι εμείς έχουμε ενεργειακούς πόρους που μπορούν και έχουν βέβαια αντικαταστήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό το πετρέλαιο. Και μπορούν να το αντικαταστήσουν και πλήρως το πετρέλαιο. Αυτό είναι συγκεκριμένο. Δεν επιδέχεται καμία αμφισβήτηση Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Μπορούμε να αντικαταστήσουμε το πετρέλαιο πλήρως. Υπό ορισμένες προϋποθέσεις. Την περασμένη εβδομάδα και σε παλαιότερες αναφορές μας είχαν πει ότι ο Θεός με ένα καλάθι από αγαθά, αφού μοίρασε σε όλο τον κόσμο το καλάθι και πέταγε, ήρθε πάνω από την Ελλάδα και επειδή ήταν η τελευταία χώρα η Ελλάδα, πήρε το καλάθι όπως ήταν, με ό,τι είχε μέσα, και το άδειασε. Έχουμε τα πάντα. Πετρέλαιο ατέλειωτο, ενεργειακούς πόρους φοβερούς, ηλιακή ενέργεια, αιωλική ενέργεια, βοξίτες, λιγνίτες κλπ. Μέταλλα, χρυσό, ασίμι, ό,τι θέλετε. Σίδηρο. Έγινε παλιά μία μελέτη από τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι ασχολούνται με τα αισθήματα αυτά. Ο ελληνικός ορυκτός πλούτος είναι μία έκπτωση του συνδέσμου μεταλλευτικών επιχειρήσεων. Το είπαμε και την περασμένη εβδομάδα από τον κύριο Σοφιανόπουλο. Εκμεταλλευόμαστε αυτόν τον εισαγωγικά γραφικό Έλληνα, έτσι το λένε μερικοί. Και βεβαίως έχουμε και άλλα πράγματα που έχουμε στο παρελθόν αναφέρει. Και εδώ θα δείτε, με πρόλογο του καθηγητή Νικολάου Κιτσίκη, τι μιλάμε για ένα τέρας, Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, Πρίτανης και τα λοιπά εκείνης της μεγάλης εποχής, η βαριά βιομηχανία στην Ελλάδα. Πολυτεχνείο. Δημήτριος Μπάτσης. Τον τουφέκισαν. Ξέρετε ως τι? Ως αριστερό. Γιος Ναυάρχου. Ένας Έλληνας 100%. Γιατί έγραψε αυτό το βιβλίο? Τώρα για τα μεταλλεύματα, για τον ελληνικό ορυκτό πλούτο. Θα μπούμε σε ένα άλλο κεφάλαιο, σεβαστοί τηλεθέατες. Ας το δούμε γι' αυτό. Είναι πράγματα που δεν φτάνουν στη δημοσιότητα, κανείς δεν ασχολείται με αυτά. Καλός ή κακός, δεν πειράζει. Εμείς επιμένουμε. Επιμένουμε ελληνικά. Το είχε πει και ο αείμνηστος Ανδρέας Παπανδρέου. Πάνω απ' όλα η Ελλάδα. Το είχε πει και ο Καραμαλής. Έξω από το ΝΑΤΟ. Ήταν λάθος αυτό. Τώρα με το καινούριο ΝΑΤΟ, το ευρωπαϊκό δηλαδή, στρατό, οι Τούρκοι που παρακολουθούν και καταγράφουν αυτές τις εκπομπές, είδατε πώς το κρατάω? Το κρατάω σαν ο παπάς στο Ευαγγέλιο. Ευαγγέλιο είναι αυτό, ναι. Μόνο που δεν είμαι στον Άμβονα, ναι. Είμαι σε αυτό τον Άμβονα, αλλά Άμβονας είναι και αυτός. Δεν διαφέρει και πολύ, μη νομίζετε, χωρίς να σημαίνει ότι είναι ιερός, δεν συντρίνουμε αυτός ο χώρος με την Εκκλησία. Ο κύριος λοιπόν Σοφιανόπουλος θα μας αναφέρει σήμερα σχετικά με αυτό το μεγάλο όπλο της χώρας, το λιγνίτι. Και εμείς λέμε πάλι
ότι για τους Τούρκους που καταγράφουν και παρακολουθούν αυτή την εκπομπή, στο είχαμε πει από εδώ, εμείς είμαστε καλοί γείτονες, καλοί άνθρωποι, εκείνοι συνεχίζουν να παραβιάζουν τον ενέργειο χώρο της Ελλάδος, δεν το έχουν καταλάβει ακόμα, έχουν τώρα το Κιρκούκ που δεν πρόκειται να το πάρουν, οι Αμερικάνοι έχουν ήδη αντιληφθεί περί τίνος πρόκειται, θα ιδρυθεί το κουρδικό κράτος εκεί που έχουν υπολογίσει, μια και κάναν τον κόπο και πήγανε γύρω-γύρω και δεν τους άφησαν να μπουν από εκεί που ήθελαν για να γλιτώσουν χρόνο και θύματα. Αμερικανούς πολίτες, κάθε φέρετρο που πάει εκεί έχει και ένα κόστος και οι Αμερικανοί το κατέγραψαν αυτό. Έχουμε τη διαφερόμενη διάλυση του ΝΑΤΟ. Ο σκληρός πυρήνας Τσιόκ μίλησε για ετοιμάζεται, τα διαβάζεται, στρατό ευρωπαϊκό. Άρα η Τουρκία ούτε σε αυτό μπορεί να είναι το στο ΝΑΤΟ. Είδαμε, ακούσαμε μάλλον τις δηλώσεις του κυρίου Γκιούλ, πρώην πρωθυπουργού, δεν λέμε αχυρανθρώπου πρωθυπουργού που τον είχε βάλει ο Ερντογάν, όχι, ήταν φίλος του, άνθρωπος εμπιστοσύνης του και επειδή δεν μπορούσε εκείνος λόγω των δεσμεύσεων που είχε και των προβλημάτων εκεί στην περίφημη δημοκρατία της Τουρκίας, είχε βάλει τον Γκιούλ, τώρα που ρύθμισε τα θέματα του, έγινε κύριος πρωθυπουργός και ο Γκιούλ έγινε υπουργός εξωτερικών. Είπε λοιπόν ο κύριος Γκιούλ ότι στις 16 του μηνός, στην Αθήνα θα γίνει αυτό, αν προχωρήσουν λέει έτσι με την Κύπρο να ενταχθεί η Κύπρος, διότι το νησί όλο όπως είναι και τα λοιπά, διότι πρέπει να λυθεί το θέμα κλπ. Κλπ. Άρχισαν τις υποχωρήσεις, διαφαίνονται αυτές. Να δούμε τώρα που θα είναι ευρωπαϊκό το έδαφος και που θα δημιουργηθεί ο στρατός εκεί, τι θα γίνει. Και να δούμε τώρα που θα μπει και η Ρωσία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί αυτό το εμπόδιο που υπήρχε παλιά, μετά τη ρήξη που έγινε τώρα μεταξύ Ευρώπης και Αμερικής, αυτό το πράγμα παίρνει μια άλλη διάσταση. Τώρα, εμείς λέμε και πάλι ότι αυτή η πολιτική η οποία ακολουθήθηκε από ορισμένους συμπατριώτες μας με αυτές τις ύβρις εναντίον των Αμερικανών ήταν πολιτικό λάθος. Και το παραλαμβάνουμε, γιατί κάποιοι είπαν, τι θέλεις να πεις με αυτό? Τίποτα. Εμείς σεβόμεθα τον λαό του Ιράκ, το λαό έχει σημασία αυτό. Δεν θέλουμε να πούμε τίποτα για τις συναλλαγές που υπήρξαν στο παρελθόν, γιατί όλοι ενίσχυσαν τον Σαντάμ Χουσέιν με όπλα. Ας τα αφήσουμε αυτό. Εμείς λέμε ότι σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει κανείς να κινείται διπλωματικά. Είπαμε τότε ότι ο Πρωθυπουργός καλά τα πήγε. Δεν είμαστε με τον Πρωθυπουργό, είμαστε απέναντι πάντοτε και το ξέρετε. Και ότι θα έπρεπε με διπλωματικό τρόπο να υπερασπίσουμε τα συμφέροντά μας και προς την κατεύθυνση των Αράβων και προς την κατεύθυνση των ΗΠΑ. Αυτές οι ακραίες θέσεις δεν ωφελήσαν ποτέ αυτόν τον τόπο. Ποτέ. Γιατί εκεί είναι άλλα 7 εκατομμύρια Έλληνες, άλλοι τόσοι που είμαστε εδώ, μην ακούτε που λένε 4-5, είναι πάνω από 7. Μας ενδιαφέρει η χώρα αυτή, μας ενδιαφέρει η εξουσία στη χώρα αυτή, να την κερδίσουμε όπως μπορούμε, να την κυβερνήσουμε δηλαδή από απόσταση, και μας ενδιαφέρει αυτό που λέμε να τα έχουμε καλά με όλους. Εμείς είμαστε μια χώρα ανθρώπων που κατοικούν και είναι απόγονοι, λένε διάφορα, ας λένε, των Ελλήνων εκείνων οι οποίοι κυριολεκτικά έδωσαν τα πάντα στον υπόλοιπο κόσμο. Γράμματα, επιστήμονες, πολιτισμό γενικώς. Και πρέπει να σταθούμε σε ένα τέτοιο επίπεδο. Να είμαστε μια φιλόξενη χώρα που πάντα έχουμε ένα καλό λόγο να πούμε, να έχουμε αυτή την ελληνική φιλοξενία και να μην κραυγάζουμε ως ηλίθιοι στους δρόμους. Μπορούμε να δηλώσουμε κάπως την αντίθεσή μας με ήπιους τόνους και μπορούμε επίσης να ακολουθήσουμε αυτή την πορεία βοηθώντας ως εις άνθρωπος την όποια κυβέρνηση βρίσκεται στην εξουσία. Αυτές είναι λοιπόν οι θέσεις και ο σχολιασμός που επιμένετε να κάνουμε. Δεν ξέρω πόσο σωστές τις βρίσκετε ή όχι. Εμείς πάντως επιμένουμε, εμένουμε σε αυτές. Και για να μην πάμε μακριά, πάρτε τα ψηφίσματα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών κατά καιρούς για θέματά μας, το Κυπριακό και άλλα, να δείτε ότι το Ιράκ δεν ψήφισε ποτέ υπέρ της Ελλάδος, δεν ψήφισε ποτέ υπέρ της Κύπρου. Πάρτε τα, είναι εύκολο να τα δείτε. Θα μου πείτε και τι φταίει ο λαός της Κύπρου και τι φταίμε εμείς. Τι φταίει ο Ιρακινός λαός αν η ηγεσία του έπαιρνε τέτοιες αποφάσεις.
Τίποτα. Εμείς δεν λέμε τίποτα. Απλώς το αναφέρουμε για την ιστορία. Για να ξέρουμε τι μας γίνεται. Και βεβαίως δεν είδαμε ποτέ σε καμιά χώρα από αυτές που είναι φίλοι μας, που τους συμπαθούμε, που τους αγαπάμε, που είναι φτωχοί άνθρωποι, καμία αντίρρηση, να ενοχληθούν για τα δεινά μας εδώ και 150 χρόνια. Δεν είδαμε και τα τελευταία χρόνια ακόμα να βοηθήσουν με κάποια τέλος πάντων συλλαλητήρια. Θα μου πείτε τι ήταν της μόδας τότε τα συλλαλητήρια. Τέλος πάντων, με κάποιο τρόπο να συμπαρασταθούν σε αυτή τη χώρα η οποία δοκιμαζόταν από πολέμους, πολύ μεγάλους πολέμους. Θυμηθείτε πάντα ότι η μάχη της Κρήτης ήταν η δεύτερη μεγαλύτερη μάχη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου μετά τη μάχη του Στάλιγκραντ. Και να θυμηθούμε ακόμα ότι είχαμε και έναν εμφύλιο που βεβαίως δεν φταίνει οι Άραβες γι' αυτό. Το ποιοι φταίνε το ξέρουμε καλά. Οι πρόγονοι του κύριου Χάνεϊ που έβαλαν τους μισούς Έλληνες να φάνε τους άλλους μισούς. Και βεβαίως ο Άγιος Βυσαριόνοβιτς. Εμείς το φάγαμε το χάπι και όρμησε ο ένας εναντίον του άλλου ως σκυλομάχη. Η ευθύνη βέβαια ακούστηκε σε μια συνάντηση που είχε κάποτε στην κρατική τηλεόραση. Ετοιμάσει ένας δημοσιογράφος, ο Βίκτορ Νέτας, αν θυμάμαι καλά, μεταξύ του στρατηγού Τσακαλώτου και του Μάρκου Βαφιάδη. Των ηγετών δηλαδή, των στρατών των δύο πλευρών. Του τακτικού, ας πούμε, εθνικού τον έλεγαν τότε, τέτοια ήταν η πόρωση. Και οι άλλοι του λαϊκού στρατού. Είπαν λοιπόν δημόσια στην ελληνική τηλεόραση, μπροστά σε εκατομμύρια τηλεθεατές, ότι δηλαδή Μάρκο, στρατηγός Τσακαλώτος, κάναμε λάθος. Μάρκος Βαφιάδης, κατευθείαν, χωρίς να σκεφτεί, μάλλον στρατηγέ μου, μάλλον κάναμε λάθος. 800.000 νεκροί. Σε μία συζήτηση στην κρατική τηλεόραση, οι δύο ηγέτες των δύο στρατών, του μεν και του δε, να λένε κάναμε λάθος. Λιγνίτης, ασίμι, χρυσός, σίδηρος, οξύτης και βάλε. Βάλε. Λιγνίτης. Λιγνίτης. Σήμερα. Σήμερα. Ακούμε. Καταρχήν να σας καλησπέρισω, κύριε Κούντα μου. Τι κάνετε, σπίτι καλά όλοι. Προσπαθώ. Να είστε προσπαθώ. Καλά. Ευχαριστούμε και εμείς και οι τηλεθεατές είναι καλά. Σας στέλνω τους χαιρετισμούς τους. Καλησπέρα σας επίσης. Εντός Ελλάδος και εκτός Ελλάδος. Αίγυπτο, Γερμανία, Ολλανδία κλπ. Κοιτάξτε, το θέμα του Λιγνίτου είναι ένα θέμα το οποίο ο ελληνικός λαός, όπως όλα σχεδόν τα πράγματα, δεν τα γνωρίζει καλά. Έχει ακουστά, έχει μουσου φουτού, αλλά οι λεπτομέρειες δεν λέγονται από το ελληνικό κράτος όπως θα έπρεπε να λέγονται. Ο ελληνικός λαός, λόγω της αγραμματοσύνης του, λόγω της αδυναμίας του, κυνηγάει τη δραχμή. Μη μας προσβάλλετε. Για να μπορέσει να... Τι θα πει αγραμματοσύνης. Όλοι ξαναδιαβάζουν. Εκ της διαδικασίας, όχι. Όχι, σαφώς ξαναδιαβάζουν. Αλλά το θέμα είναι... Θέλει να πείτε ο ελληνικός λαός, λόγω γραμματοσύνης, θέλει να πείτε λόγω μη αναγνώσεως. Αναγνώσεως. Αυτό δεν είναι αγραμματοσύνη. Τι είναι. Διορθώστε το. Ευχαριστώ. Παραδείγματος χάρη, εδώ που καθόμαστε, έχουμε ηλεκτρικό. Δεν έχουμε ηλεκτρικό, κύριε Κούντα μου. Έχουμε ηλεκτρικό. Φως. Ρεύμα, ηλεκτρικό ρεύμα. Φως εκ φωτός θεών αληθινών, εκ Θεού αληθινού. Μάλιστα. Έχουμε. Πόσοι Έλληνες γνωρίζουν ότι το 80% περίπου της ηλεκτρικής ενεργείας της Ελλάδας που έρχεται από Λιγνίτας. Αλλά πριν πάω σε αυτό το τρομερό θέμα, η Ελλάδα σήμερα εξορίγνει περίπου 65-70 εκατομμύρια τόνους λιγνίτη. Πότε? Κάθε χρόνο. 60 εκατομμύρια τόνους λιγνίτη. Βέβαια. Ναι. Τι είναι ο λιγνίτης? Ο λιγνίτης είναι ένα είδος άνθρακα. Χαμηλής περιεκτικότητας σε θερμίδες ανάλογα με μην το μην παρεξηγηθούμε. Τι είναι άνθρακας? Άνθρακας είναι αυτό το οποίο καίμε. Οτιδήποτε καίγεται
έχει άνθρακα. Και όταν οι άνθρωποι είχαν πριν χρόνια πολλά τις ανάγκες της θερμοκρασίας και έκανε σε πρώτη φάση ξύλα. Μπορείτε να μου δώσετε τη χημική ένωση του άνθρακα. Άνθρακα. Σε. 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 Μάλιστα. Θα πάω λοιπόν κύριε Κούντα μου σε πρώτη φάση εδώ, στη σελίδα 44, να δείτε τι λέγαμε. Από μια έκθεση που είχε συντάξει το Ανώτατο Οικονομικό Συμβούλιο στο 1933, μαθαίνουμε πως οι συνολικοί αριθμοί για τις ποσότητες του ως τότε εξακορωμένων κοιτασμάτων λιγνίτη, καθώς και των πιθανών και αδυνατών αποθεμάτων για όλες τις περιοχές της χώρας είναι σύνολο βεβαιαθέντων διέργων αποθεμάτων 5 εκατομμύρια τόνοι. Σύνολο πιθανών βάση εμφανίσεων 27 εκατομμύρια τόνοι. Σύνολο δυνατών βάση διαστάσεων λιτοφόρου λεκάνης, οτιδήποτε μπορούσε να έχει η Ελλάδα, δηλαδή, 156 εκατομμύρια τόνοι. Δηλαδή, με σημερινή παραγωγή θα είχαμε λιγνίτη για 2 χρόνια. Και τίθεται το ερώτημα, ποιος θα έκανε επενδύσεις δισεκατομμυρίων για να τις εκμεταλλευτεί 2 χρόνια. Ποιος έκανε αυτή την έρευνα? Την έκανε το Ανώτατο Οικονομικό Συμβούλιο της χώρας. Η Ελλάδα δηλαδή. Και είπανε λοιπόν ότι είχαμε εδώ λιγνίτη για 2 χρόνια. Ναι. Αυτά τα λέω και... 1933. Μάλιστα. Αυτά τα λέω όχι για κανένα λόγο, διότι σήμερα συνεχίζεται η ίδια κατάσταση. Η Ελλάδα προδίδεται από το επίσημο ελληνικό κράτος. Ο ελληνικός λαός δεν ξύρει. Συνέχεια λέτε το ίδιο πράγμα. Τι να κάνω, ψέματα να πω. Σας εξηγώ. Μην νομίζετε ότι αυτό είναι ακριβές. Ακριβέστερος. Θα υπάρχουν 1-2 άνθρωποι βαλτοί, αλλά οι περισσότεροι από άγνοια. Θα μου επιτρέψετε να διαφωνήσω πλήρως, καθέτος, οριζοντίως και τα. Τότε όλοι οι Έλληνες είμαστε προδότες. Όχι όλοι οι Έλληνες. Είπα, οι ολίγοι κυβερνώντες στη χώρα. Όσοι κυβερνούν είναι προδότες. Σαν ουσία βεβαίως. Υπερβολή αυτό. Υπερβολή. Υπερβολή. Λοιπόν, πάμε στο θέμα. Θέλετε απόδειξη? Πάμε στο θέμα. Όχι, θέλετε μια απόδειξη. Δεν πάμε στο θέμα τώρα. Θα πάει η συζήτηση αλλού και εγώ θέλω να τελειώσουμε αυτό, σας παρακαλώ. Όχι, θα σας το πω, γιατί πρέπει να... Εγώ σέβομαι τους ακροατές. Λέει λοιπόν το Σύνταγμα της χώρας ότι για τα μεγάλα εθνικά θέματα, το Κυπριακό είναι τεράστιο εθνικό θέμα, με απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου και με πρόταση της Βουλής, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας διεναργεί δημοψήφισμα. Αυτά λέει το Σύνταγμα της χώρας. Λοιπόν, και του λέω, κύριε Σιμίτη, πού είναι η απόφασή σου σαν Υπουργικό Συμβούλιο? Και κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, πού είναι το δημοψήφισμά σου? Ορκιστήκατε στο Ευαγγέλιο να το τηρείτε και δεν το τηρείτε. Και εγώ σας λέω ψεύτες. Και αν δεν είστε ψεύτες, κάτω από ένα μία μήνυση. Πού είναι η μήνυση? Σας έχω πει. Κύριε Κούντα, σας παρακαλώ. Σας έχω πει. Ξεκάθαρα τα λέω. Ακούστε, σας έχω πει ότι χαρακτηρισμούς από εδώ δεν μπορούμε να κάνουμε. Όχι, λέω τι είπα. Τους γνωρίζετε προσωπικά τους ανθρώπους αυτούς? Ούτε εκεί με ενδιαφέρει να τους γνωρίζω. Όχι, δεν είναι έτσι. Τους γνωρίζετε? Ξέρετε τι άνθρωποι είναι? Λοιπόν, ακούστε με παρακάτω. Μα δεν είναι έτσι, με συγχωρείτε. Νεότεροι όμως υπολογισμοί που έγιναν από το Γερμανό. Και εξάλλου λέτε μόνο για αυτούς. Παραπίσω δεν υπάρχει. Καραμαλής, τα ίδια. Παπανδρέου, χειρότερο. Προχωρούμε. Ο Καραμαλής χειρότερος όλων. Προχωρούμε. Προχωρούμε. Δεν μιλάμε για πεθαμένους. Γιατί? Προχωρούμε. Όταν προδίδουν τον τόπο να μην μιλάμε. Προχωρούμε. Πω. Νεότεροι όμως υπολογισμοί που έγιναν από το Γερμανό. Δεν μπορείτε να το λέτε αυτό συνέχεια. Μπορείτε να μιλάτε για πολιτικά λάθη. Προχωρούμε. Θα διαφωνήσω με εσάς. Προχωρούμε. Νεότεροι όμως υπολογισμοί που έγιναν από τον γερμανό καθηγητή Κέγκελ ανεβάζουν το σύνολο των δυνατών αποθεμάτων σε όλες τις γνωστές πλουσιότερες λιγνητοφόρες περιοχές σε 7 δισεκατομμύρια 200 εκατομμύρια τόνους. Η Ελλάδα έλεγε το σύνολο 156 εκατομμύρια τόνοι και ο μεγαλύτερος λιγνητολόγος καθηγητής Κέγκελ, που είχε ένα κεφάλι από εδώ μέχρι και κάτω, έλεγε 7 δισεκατομμύρια τόνοι. Πού υπάρχει σύγκριση? Άγνοια ημέν, γνώση οδέ. Απλό. Δεν μπορεί. Σας ευχαριστώ πολύ. Ξέρετε να τα μαγειρεύετε καλά. Πρέπει να τονιστεί ότι οι διαφορές που παρατηρούνται στις εκτιμήσεις των ειδικών οφείλονται στο ότι δεν πάρθηκαν από τον καθένα τα ίδια δεδομένα. Με όλο όμως που η αριθμή του Κέγκελ θύμισε υπεραισιόδοξη,
Και μόνο που πολλοί υποστήριξαν ότι 200-300 εκατομμύρια τον λινίτη είναι το μάξιμουμ που θα μπορούσε να γνωριστεί στο υπέδαφος μας, νομίζουμε ότι τα συμπεράσματα των ειδικών γεωλόγων πρέπει να μας πείσουν πως οι αριθμοί ενός επιστήμονα του κύριου του Κέγκελ δεν μπορεί να θεωρηθούν υπεραισιόδοξοι πριν γίνουν εξαντλητικές έρευνες σε όλες τις περιοχές της χώρας. Απόδειξη του ισχυρισμού είναι πως ερευνητικά ενός περίπου έτους, γεννόμενα από το σιδηρόδρομο του ελληνικού κράτους, στην Πτολεμαΐδε βεβαίωσαν 300 εκατομμύρια τόνους λιγνίτη, εύκολης και εξόρυξης με αποκάλυψη σε μια περιοχή πολύ περιορισμένη. Θα παρακαλούσα τους κυρίους ακροατάς να λάβουν υπόψη σας ότι το βιβλίο αυτό γράφτηκε από τον Δημήτριο Μπάτση το 1947. Όταν τον συνέλαβαν τον Μπάτση και τον εδολοφόνησαν, και θα σας πω τώρα ένα εξής περιστατικό, κάποτε δέχτηκαν στην Κροπή... Άλλο είναι δολοφονία, άλλο είναι εκτέλεση. Για μένα είναι δολοφονία. Τώρα, πέστε τι εκτέλεση. Δικάστηκε, πέρασε από δίκη. Πέστε τα αυτά. Κύριε Χούτα, μην κορυδευόμαστε τώρα. Ο Μπάτσης ο άνθρωπος είναι οικονομολόγος και δικηγόρος. Ποιο ήταν το έγκλημα του Μπάτση? Δεν έκανε κανένα έγκλημα. Αυτό είναι δεδομένο πια. Αφού δεν έκανε έγκλημα και το σκοτώνεις, τι είναι αυτό? Εκτέλεση είναι αυτή, δολοφονία είναι. Όχι, λέω να ξέρουν ότι είπατε δολοφονία. Περπατούσε στον δρόμο και τον πυροβόλησαν. Θα καταλάβουν οι νέοι που ακούνε. Όχι, τον εξετέλει. Λοιπόν, να σας πω το περιστατικό. Αυτό. Όταν λοιπόν εδέχθην κάτι νεαρούς φοιτητάς κομμουνιστάς στην Ευρώπη, πετάχθηκε ένας και μου λέει: τον Μπάτση, γιατί τον δολοφόνησε το ελληνικό κράτος? Την εποχή εκείνη, κύριε Κούντα, πιστέψτε με, και εγώ δεν είχα ασχοληθεί όσο έχω ασχοληθεί σήμερα και δεν ήξερα. Λέω, αγαπητέ, έχεις ένα πολύ ωραίο ερώτημα και εγώ δεν μπορώ να σου δώσω απάντηση. Αλλά σήμερα δεν δω απάντηση. Ούτε και εκείνος ήξερε να μου πει. Και συνεχίζω. Εξάλλου, η γεωλογική πείρα, πώς μαθαίνει, ότι τα κυσμάτα λιγνίτη μπορεί να παρουσιαστούν σε περιοχές ενδιάμεσες έξω από τα σημεία που είχαμε σήμερα εμφανίσεις, με την προϋπόθεση ότι οι γεωλογικές συνθήκες δεν διαφέρουν στις περιοχές, έστω και αν μεταβολές έχουν μεταπιστεί στα γλιτοφόρα στρώματα σε διαφορετικό βάθος. Και τα λοιπά, και τα λοιπά, και τα λοιπά. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα άλλο βιβλίο, κύριε Κοντό μου, το οποίο γράφτηκε το 70. Το 59, 60, 61, 62 είναι διαφόρων αυτό. Δεν λέει παραγωγή λιγνίτου στην Ελλάδα σε εκατομμύρια τόνους. 22 δισεκατομμύρια, 34 εκατομμύρια το 76. Και σας ρωτώ εγώ, πώς είναι δυνατόν οι επιστήμονες το 76 να λένε 22 δισεκατομμύρια τόνους όταν το ελληνικό λιγνητοφόρο, το Οικονομικό Συμβούλιο της χώρας, έλεγε 156 εκατομμύρια τόνους. Δηλαδή το 156 στο 1 δισεκατομμύριο τόνους χωράει 7 φορές και 2-7 140 φορές διαφορά. Και θα συνεχίσω, διότι εγώ όταν λέω κάτι είμαι πάρα πολύ προχωρημένος, πολύ μελετημένος και πολύ συγκεκριμένος. Και είπατε πριν ότι ο Κιτσίκης ήταν μεγάλο κεφάλι, σωστά? Λέει λοιπόν ο Κιτσίκης εδώ. Η Θήκης είναι, υπήρξε πρίτανης του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου στη μεγάλη εποχή του Πολυτεχνείου που λέγαμε ότι είναι ένα από τα καλύτερα και συνεχίζει βέβαια πολυτεχνία του κόσμου. Μπράβο. Ήταν συνεπώς προς όλη την παραστική τακτική του ελληνικού κεφαλαίου που αναζητούσε πάντα τις σίγουρες μικρής πνοής και μονοπωλιακού χαρακτήρα τοποθετήσεις να αποφύγει την αξιοποίηση του ενεργειακού πλούτου. Η λογική των εμπορικών καταστήχων και των παράζων του ξένου κεφαλαίου υπαγόρευσαν στο ελληνικό κεφάλαιο να κινηθεί μονάχα σε μια περιορισμένη σφαίρα επιχειρηματικής δραστηριότητας. Το κεφάλαιο αυτό στάθηκε σε τέτοιο βαθμό αντιδραστικότητας δέοντος της τύχης του μετοξένου κεφάλαιου και με τις πιο αντιπροοδευτικές κοινωνικές δυνάμεις και παράγοντες, τσιφλικάδες, ξένα υπαλλήλια, μοναρχή κτλ., ώστε και το ίδιο κατάντησε να μην μπορεί να δημιουργήσει στους όρους μια πλατεία καπιταλιστικής αναπαραγωγής και συσσόρευσης με βάση την αναπτυξιακή των παραγωγικών δυνάμεων. Και λέει παρακάτω. Έγινε ο μεσίτης πράκτορας του ξένου κεφαλαίου που πήρε αυτή τη χώρα. Για μισό λεπτό.
Αν θέλετε να επιβεβαιώσετε. Όχι, συγγνώμη. Δεν σας προσβάλλω. Αυτός είναι ο Κιτσίκης. Ναι. Αντώνιος, ο Νικόλαος Κιτσίκης είναι εδώ. Ναι. Αυτός γράφει. Βεβαίως. Μάλιστα. Λοιπόν, συγγνώμη. Συγχωρείτε. Η λογική των εμπορικών καταστήχων και των μπαράζ του ξένου κεφαλαίου υπαγόρευσαν στο ελληνικό κεφάλαιο να κινηθεί μονάχα σε μια περιορισμένη σφαίρα επιχειρηματικής δραστηριότητας. Όταν κάποιος το κάνει αυτό, κύριε Χούντα μου, τι είναι, λάθος ή προδοσία? Προδοσία εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Μισό λεπτό. Παρακαλώ. Άστε με να προχωρήσω, κύριε Χούντα. Θα διαβάσω εγώ. Όχι, δύο λεπτά. Πειράζει. Όχι, να σας πω γιατί πειράζει. Γιατί? Ας γυρίσουμε όμως ξανά στο ενεργειακό ζήτημα. Είναι χαρακτηριστικό ότι από την ενέργεια που παράγονται προπολεμικά στον τόπο μας, από στερά καύσιμα έδινε 97% στο ξένο κάρβουνο και μόλις 3% στον τόπιο λιγνίτη. Δεν το κατάλαβα αυτό. Ας γυρίσουμε όμως ξανά στο ενεργειακό ζήτημα. Ναι. Είναι χαρακτηριστικό ότι από την ενέργεια που παράγονταν προπολεμικά στον τόπο μας, από στερεά καύσιμα έδινε 97% στο ξένο κάρβουνο και μόλις 3% στον τόπιο λιγνίτη. Δηλαδή κάναμε εισαγωγή κάρβουνο. Βέβαια, από την Αγγλία. Μάλιστα. Μάλιστα. Για παρακάτω. Ενώ είχαμε δηλαδή 22 δισεκατομμύρια τόνους. 15 δισεκατομμύρια τόνους έχουμε. Ο 22. Άλλο το 22. Αυτά τα λέμε τώρα τι γίνεται. Ναι. Έτσι. Λέει ότι εμείς παίρναμε κάρβουνο, ο Αντώνης Κιτσίκης, ο Νικόλαος Κιτσίκης, και το παίρναμε από την Αγγλία βέβαια. 97% και μόλις 3% παίρναμε από το λιγνίτη μας να κάψουμε. Κάναμε εισαγωγή. Κάνω παρένθεση τώρα εδώ. Ακούστε. Γιατί το ότι συνεχίζει η κατάσταση αυτή, η βρωμερά κατά της Ελλάδος. Και θυμώνω κιόλα. Εδώ τι λέει, Ιούλιος, Αύγουστος του 2002. Τε λέει. Ναι. Τε λέει. Ναι. Μεγάλα αποθέματα χρυσού έχει η Ελλάδα. Η Ελλάδα με τα αποθέματα χρυσού που κρύβει η γη της μπορεί να μπει στην ομάδα των 10 μεγαλύτερων χρυσοπαραγωγών χαρών του κόσμου. Θα το πάμε. Δύο λεφτά. Μισό λεφτά. Δύο λεφτά. Αυτό είναι το συμπέρασμα ερευνών του ΙΓΜΕ που ανακοινώθηκε σε ειδικό συνέδριο για τα αποθέματα και την εκμετάλλευση μετάλλων της χώρας που έγινε στις 29 Ιουνίου στη Θεσσαλονίκη. Όπως ανακοίνωσε το ΙΓΜΕ, μόνο στη Βόρεια Ελλάδα εκτιμάται ότι υπάρχουν αποθέματα 16 εκατομμυρίων ουντιών χρυσού προς εκμετάλλευση, αλλά διάφορα περιβαλλοντολογικά και κοινωνικά προβλήματα παρεμποδίζουν την εκμετάλλευση. Εγώ αγανακτώ, κύριε Χούντα. Είναι πράκτορες και πρόδοτες όλοι τους. Υψηλά ιστάμενοι. 16 εκατομμύρια ουντιών χρυσού. Μισό λεπτό. 22 Ιουλίου του 2002. Μισό λεπτό. Μάλιστα. Επειδή είναι πράκτορες οι προδότες, οι ηγέτες, το λέτε. Βεβαίως. Μάλιστα. Δεν πέρασε. Συζήτηση στη Βουλή, ακούσατε από αυτό το πράγμα. Μισό λεπτό. Είδατε μια τηλεόραση να λέει εκτός από εμάς τέτοια πράγματα. Είδατε μια συζήτηση σε αυτούς τους δίθεν δημοσιογράφους και δίθεν βουλευτάς που βγαίνουν στα παράθυρα και λένε μόνο μπούρδες και αρλούμπες. Μισό λεπτό. Δεν σας το παίρνω. Μισό λεπτό. Εδώ. Διαβάστε το. Εδώ. Δύο λεπτά. Όχι, δεν το διαβάζω. Εδώ. Διαβάστε. Μα εδώ σας παρακαλώ. Το ακούω. Μισό λεπτό. Σας ακούω. Λοιπόν, λέει εδώ. Ναι. Όπως ανακοίνωσε Ινστιτούτο Γεωλογικών Μελετών Ελλάδος. Ινστιτούτο Γεωλογικών και Μεταλλευτικών Ερευνών. Κρατική υπηρεσία. Πού και πού τους ξεφεύγει και κάποιος. Κρατική υπηρεσία. Βεβαίως. Το γνωστό ΙΓΜΕ. Μάλιστα. Λέει ότι μόνο στη Βόρεια Ελλάδα εκτιμάται ότι υπάρχουν αποθέματα 16 εκατομμυρίων ουντιών χρυσού προς εκμετάλλευση. Αλλά διάφορα, εδώ, περιβαλλοντικά. Ναι, νομοθετικά δηλαδή. Μισό λεπτό. Άσε το παραμύθια. Μισό λεπτό. Ναι. Και κοινωνικά προβλήματα. Κοινωνικά, τι θα πει κοινωνικά, μπούρδες. Μισό λεπτό, κύριε. Ναι. Παρεμποδίζουν την εκμετάλλευση. Ναι. Το λέει. Ναι. Δεν μου λέτε, σας παρακαλώ. Θυμάστε κάθε φορά που γίνεται κάτι με όπως αυτό που είναι στη Θεσσαλονίκη τότε με την καναδική εταιρεία, δεν θυμάμαι. Ναι. Πώς λέει, καναδική δεν ήταν εταιρεία. Θυμάστε ποιος ξεσηκώθηκε και πήγε να καταστρέψει τις εγκαταστάσεις. Άσχετα τώρα αν η σύμβαση με την καναδική εταιρεία ήταν συμφέρουσα για την Ελλάδα ή όχι.
Αυτό είναι ένα άλλο κεφάλαιο. Για ποια εποχή μιλάτε, ποιο χρόνο. Νομίζω 2-3 χρόνια πίσω, κάπου στη Χαλκιδική, εκεί που ήταν. Πήγα και εγώ και του είπα, δεν βγάλετε το χρυσό που είναι με αρσενικό μαζί. Μισό λεπτό. Πήγα και εγώ εκεί. Μισό λεπτό. Ναι. Άλλο λέω. Θέλω να πω ότι οι ίδιοι οι πολίτες δρούν εναντίον αυτών των καταστάσεων. Τους γίνεται. Και να πάνε να μάθουν. Μα είναι αυτό ακριβές. Ακριβέστατο. Επομένως λοιπόν τι λέτε οι ηγέτες. Σαφώς, διότι δεν ο Σιμίτης έδωσε. Ω, σας παρακαλώ. Ο κύριος Σιμίτης. Ο κύριος Πρωθυπουργός. Ο Άγιος αυτός άνθρωπος. Όχι, δεν σας είπα πιτάγια. Να κρατηρούμε τους τύπους. Ο κύριος Σιμίτης. Μάλιστα. Έδωσε τα πάντα στους Αμερικανούς. Σωστά. Έστειλε δύο καράβια. Άντε πάλι. Α, πάμε τώρα αλλού. Όχι, σαφώς. Σαφώς θα πάμε και αλλού. Δεν είναι. Πρέπει να το βρω, διότι δεν είναι τόσο εύκολο, κύριε Χούντα, η απάτη η οποία γίνεται. Όταν κάτσετε στην πρωθυπουργική καρέκλα της Ελλάδος, αν κάτσετε ποτέ, θα μπορείτε κι εσείς να μιλήσετε για το τι έγινε σήμερα ή το τι θα γίνει αύριο, και αν έδωσε ή δεν έδωσε, και αν έπρεπε να δώσει ή όχι. Και αν μπορούσε να αρνηθεί ή όχι. Σαφές. Τώρα, εν πάση περιπτώσει. Σαφές. Δεν μπορώ να το βρω. Πού είναι ο χρυσό, να τον βρω εδώ πέρα από τα. Όχι, δεν θα πούμε το και το χρυσό αυτό. Δύο λεφτά, κύριε Γκου. Τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά όπως τα νομίζετε. Αυτό είναι το περιοδικό Βιοτεχνικά Θέματα. Μάλιστα. Ιούλιος-Αύγουστος 2002. Τα χρυσίδια είναι 104. Α, είναι περσινό αυτό, ε. Μάλιστα. 16 εκατομμύρια ογκές χρυσό. Μάλιστα. Πολύ μεγάλο νούμερο, ε. Τεράστιο. Πω. Λοιπόν. Και εσείς, κύριε Κούντα, που είστε ειδικός άνθρωπος, δεν το ξέρατε. Πρέπει να είστε απαρατήρητα. Έπρεπε να χαλάσει ο κόσμος, έπρεπε σήμερα να γίνει, να έχουν ορμήσει οι Έλληνες να πάνε να βγάλουν αυτό το χρυσό. Και δεν έχει γίνει τίποτα. Λοιπόν, προχωρούμε στο λιγνίτη, σας παρακαλώ. Να προχωρήσουμε, κύριε Κούντα. Αφήστε το χρυσό, θα το πούμε άλλη μέρα. Όχι, να δει ο κόσμος το χάρτη. Κύριε, θα πούμε, δεν μπορεί να το δει το χάρτη τώρα. Θα τον δούμε αυτό την άλλη εβδομάδα. Ακούστε, εντάξει, αφήστε χρυσό. Πάμε λιγνίτη τώρα λοιπόν. Πάμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ο Κιτσίκης. Είχαμε λοιπόν 20 φορές απάνω από τις μετρήσεις της κρατικής υπηρεσίας. 150 φορές. 150, με συγχωρείτε, συγγνώμη. Ωραία. Και ρωτώ. Ορίστε. Πάμε παρακάτω. Νικόλαος Κιτσίκης. Προχωρούμε. Αυτό το οποίο λένε εδώ περί λιγνίτες, αυτό ναι, θέματα εξόρισης ναι. Πρωτογενείων. Ναι. Αυτό που είπαμε πριν. Ναι, ναι. Και ακούστε εδώ παρακάτω. Ακούμε. Η σύγκριση της αποδοτικότητας εργασιών της ελληνικής. Διαβάστε καθαρά, λέω να διαβάσω εγώ. Μάλιστα. Η σύγκριση της αποδοτικότητας της εργασίας του Έλληνα ανθρακορίχου προς τον εργάτη της Δυτικής Ευρώπης μας παρουσιάζει τη μηνωτική αναλογία 1 προς 10 σε βάρος του Έλληνα εργάτη. Αποτέλεσμα της κακής εκμετάλλευσης. Τι θα πει αυτό. 10 ο ξένος εργάτης, 1 ο Έλληνας. Τι. Παράγει. Όχι, λεφτά. Α, λεφτά. Ναι. Αποτέλεσμα της κακής εκμετάλλευσης του λιγνίτη ήταν ότι πριν από τον πόλεμο ο ντόπιος λιγνίτης έδινε, όπως αναφέραμε και πιο πάνω, μόλις το 3% της ενέργειας του παράγοντα στη χώρα από στερά καύσιμα. Ναι, το 94% το πήραμε από τους Άγγλους. Ενώ κάρβουνο. Το 97% το έδινε το ξένο κάρβουνο. Ναι. Αν τώρα συγκρίνουμε τη μεγίστη αξία που είχε χρονιωτική παραγωγή λιγνίτη. Διαβάστε αργά, δεν καταλαβαίνουμε τι λέτε. Αν τώρα συγκρίνουμε τη μεγίστη αξία που είχε η χρονιακή παραγωγή λιγνίτη στο διάστημα των ετών 34-38, 35 εκατομμύρια δραχμές το 37, με το ποσό του πληθωρήθηκε για τα καύσιμα από το εξωτερικό 1.322.700.000 το έτος 38, βλέπουμε πως η αξία του ντόπιου λιγνίτη που εξορίχθηκε ήταν 40 φορές μικρότερη από την αξία των καυσίμων που αγοράστηκε το εξωτερικό ή το 2,5% της αξίας αυτής. Χρησιμοποίηση αξιοποίηση του λιγνίτη. Και αρχίζει ολόκληρη υπόθεση. Α, πάμε τώρα στην ελληνική υπόθεση. Ξέρετε, κύριε Χούντα μου, ότι επάνω στην Καβάλα, μετά την Καβάλα υπάρχουν τα φωσφορικά λιπάσματα, σε ένα βαλτόδες μέρες εκεί, μετά αρχίζει ένα πετροβούνι και εκεί γινόταν κάποια υπόθεση η οποία είχε σχέση με την τύρφη των Φιλίππων, ένα είδους λιγνίτη. Ο Παπαδόπουλος
είχε στείλει διάφορους αξιωματικούς στις πρεσβείες τις ξένες και τους είχε πει, κοιτάξτε να δείτε ποιος θέλει ελληνικά φρούτα. Οι Σοβιετικοί, καθώς ξέρετε την εποχή εκείνη που μιλάμε του 70, φρούτο του ούτε στον ύπνο δεν το βλέπανε. Εμείς θέλουμε φρούτα. Πόσο θα μας τα πουλήσετε. Είπε λοιπόν ο Ανδρόπουλος, μία δραχμή το κιλό και τα μεταφορικά. Και τι θέλετε από εμάς, λέει. Τα βγάλατε από εδώ, τα πια ψάξανε από εκεί. Λέει, θα σας δώσουμε, λέει, εγκαταστάσεις να αξιοποιήσετε την τύρφη των Φιλίππων. Οι διαπραγματεύσεις πήρανε καιρό. Τι είναι τύρφη? Ένα είδος λιγνίτου, ένα είδος καρβούνου. Γιατί λέγεται τύρφη? Αυτός είναι ο επιστημονικός της ονομασία, επιστημονικός. Αποδεδειγμένα 4,2 δισεκατομμύρια τόνοι. Υπάρχουν. Υπάρχουν. Παρακαλώ. Η Σοβιετική αρχίσαν και πέρανε φρούτα από εμάς και εξετέλεσαν τη συμφωνία. Μας στείλανε μηχανήματα και εξοπλισμό για να αξιοποιήσουμε την τύρφη των Φιλίππων. Τα στείλανε στην Καβάλα και ξεφορτώθηκαν στο λιμάνι της Καβάλας. Πότε αυτά? 1974-73. Τέσσερα δεν υπήρχε. Τόσο, πάστε, πάμε παρακάτω. Πάντα υπήρχε. Για προχωρήστε. Μετά γίνεται η λεγόμενη αντιπολίτευση και το Κυπριακό κτλ. Ποια αντιπολίτευση? Ιωαννίδης μετά. Ιωαννίδης, ναι. Και μετά μεταπολίτευση. Και μετά έρχεται ο κύριος Καραμαλής. Σωστά. Μάλιστα. Ξέρετε τι έκανε ο κύριος Καραμαλής, κύριε Γούντα, γιατί μου λέτε δεν υπάρχει προδοσία στην Ελλάδα? Ξαναφόρτωσε τα μηχανήματα στα καράβια, τα έστειλε πίσω στη Σοβιετία, αλλά η Ελλάδα πλήρωσε ποινική ρήτρα 30 εκατομμύρια δολάρια. Και του έλεγα εγώ από τηλεοράσεως, κύριε Καραμαλή, γιατί το έκανες αυτό? Γιατί έκανες αυτή την υψίστη προδοσία κατά της χώρας? Καμία απάντηση. Δυο λεφτά, καμία απάντηση. Μισό λεφτό. Ναι. Εσείς ξέρετε γιατί το έκανε? Ναι. Όπως το κάνουν όλοι. Γιατί το έκανε? Διότι επρόδωσε την Ελλάδα. Σας είπα και πάλι, οι χαρακτηρισμοί είναι εύκολη υπόθεση. Και σε έχω παρακαλέσει από αυτό το σταθμό να μην κάνετε χαρακτηρισμούς. Δηλαδή, με συγχωρείτε. Δεν χρειάζονται. Ανοίγω παρένθεση. Δεν χρειάζονται. Ανοίγω παρένθεση. Ναι. Έχω έναν κλέφτη. Πώς μην μου πω. Μιλάτε για κλέφτες. Μην κάνετε χαρακτηρισμούς. Πείτε λοιπόν. Ότι... Αυτός ο Άγιος άνθρωπος. Ούτε να πείτε Άγιος, τίποτα. Να πείτε, εμείς καταλαβαίνουμε. Και τι θεατές καταλαβαίνουμε, όλοι καταλαβαίνουμε. Μάλιστα. Δεν θέλουμε να χαρακτηρίζουμε κανέναν. Μόνο να λέμε αυτό που ακριβώς έχει συμβεί. Δηλαδή. Εφόρτωσε τα μηχανήματα στα καράβια. Το ξέρετε αυτό εσείς? Βεβαίως το ξέρω. Πώς το γράψαν και οι εφημερίδες. Μάλιστα. Έτσι. Πολύ ωραία. Τα έστειλε πίσω στη Σοβιετία. Μάλιστα. Αλλά οι διακρατικές συμφωνίες έχουν κυρώσεις. Βεβαίως. Και η Ελλάδα επλήρωσε, διότι δεν ετήρησε τη συμφωνία της. Τι δεν ετήρησε, δεν έστειλε φρούτα? Ναι, βέβαια, που δεν στείλανε οι Ρώσοι αυτό. Τη διέκοψε τη συμφωνία ο Καραμαλής. Τη διέκοψε. Τη διέκοψε. Μάλιστα. Πληρώσαμε 30 εκατομμύρια δολάρια. Ποινική ρήτρα. Μάλιστα. Ερώτηση. Γιατί... Μα να το ολοκληρώσω, κύριε Κουλιά μου. Εδώ στη Μάχη των Μεγάρων πρόκειται να γίνει ένα τεράστιο δηληστήριο, το οποίο ξεκίνησε ο Αδρεάδης μαζί με μια ομάδα άλλων ανθρώπων και τα λοιπά, και μαζί με ξένους. Και κόψανε, διότι δεν ήταν δεύτερο να γίνει ένα δηληστήριο χωρίς και να υπάρχουν ελιές, και κόψανε και κανένα 10.000 ελιές. Η Ελλάδα έχει 250 εκατομμύρια ελαιόδεντρα. Κάτω καταλαβαίνετε, 10.000 δεν είναι άνω σημασίας. Ο κ. Καραμαλής σταμάτησε και αυτή την υπόθεση. Εδώ μιλάμε για ιδιώτες όμως. Οι ιδιώτες πήγανε στα δικαστήρια. Μισό λεπτό. Μεταξύ ποιον και ποιον ήταν η συμφωνία? Από τη μια πλευρά ήταν ο Ανδρεάδης και από την άλλη. Ήταν κάτι ξένοι και ήταν οι Σαουδάραβες. Ναι. Το πετρέλαιο της Σαουδαραβίας. Θα δηλιζόταν όλο στην Μάχη των Μεγάρων. Ναι. Και θα γεωθευόταν προς την κοινή αγορά, η οποία έχει 450-500 εκατομμύρια κατοίκους. Οι ιδιώτες πήγαν στα δικαστήρια, ήταν όλα νόμιμα. Ποιοι είναι οι ιδιώτες? Ο Ανδρεάδης. Ναι.
και θα κέρδισαν το δικαστήριο. Και τότε ο κύριο Καραμαλής έκανε νόμο. Και στάμα, διότι ο δικαστής, εσείς δικάζετε βάσει νόμο, δεν βάζετε βάσει συνδύσεως. Και αφού ο νόμος έλεγε να σταματήσει η επένδυση, σταματήσαν οι δικαστές. Αλλά οι ιδιώτες προσέφυγαν στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Εκράτησε η διαδικασία, ξέρετε πόσο, 11 χρόνια. Εν τω μεταξύ ο Ανδρεάδης πέθανε από τη στεναχωρία του. Διότι του έκανε κι άλλες, ο Άγιος αυτός άνθρωπος του έκανε κι άλλα πολλά του πράγματα. Του πήρε τις τράπεζες και λοιπά. Με την υπόθεση Παπαλιγούρα και λοιπά και λοιπά. Και λέει το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Ναι, αλλά ο γιος του εκλέγεται στην Κόρινθο πάλι. Θα μου πείτε τι φταίει ο γιος. Πάμε παρακάτω. Και λέει το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε πώς η ελληνική νόπη ανατρέπεται με η ελληνική δικαιοσύνη ανατρέπεται με αναδρομικούς νόμους. Έχασε το δικαστήριο η Ελλάδα και πλήρωσε 16 εκατομμύρια δολάρια και 1 εκατομμύριο ελβετικά φράγκα, ποινική ρήτρα. Ποιος τα πήρε αυτά? Τα πήραν οι... Ο Ανδρεάδης. Τα παιδιά του Ανδρεάδη. Και τι λέω πάλι από τηλεοράσεως. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί βάλατε τον ελληνικό λαό να πληρώσει, προσέξτε, το 75. 45 εκατομμύρια δολάρια και 1 εκατομμύριο που είναι το λαό. 46 εκατομμύρια δολάρια πλήρωσε η Ελλάδα, ποινική ρήτρα, για να είναι εις βάρος της αυτές οι βιομηχανίες που ήταν κολοσσοί. Σήμερα εισάγουμε ρεύμα, δεν εισάγουμε ρεύμα. Και ρωτώ, γιατί το κάνετε αυτό, κύριο ελληνικό κράτος? Όσο πήρατε εσείς, κύριε Κούντα, μου απάντηση, πήρα και εγώ και συνεχίζω να παίρνω. Εσείς τι λέτε, γιατί έγινε αυτό? Εσείς με προκαλείτε τώρα. Γιατί έγινε? Δεν καταλαβαίνετε γιατί έγινε? Πέστε το. Γι' αυτό το λόγο. Το λόγο να πείτε. Δεν θέλουν η Ελλάδα να αυξήσει τα κεφάλαιά της. Δεν θέλουν η Ελλάδα να έχει δυνατότητα να πληρώνει τον κόσμο. Δεν θέλει η Ελλάδα να αυξήσει τον πληθυσμό της, διότι είμαστε μπροστά στα Δαλανδίλια, μπροστά στο Σουέζ και μπροστά στο Γιβραλτάρ. Είμαστε η μόνη χώρα του κόσμου που ενώνουμε τρεις υπήρους. Ευρώπη, Ασία, Αφρική. Άμα βρείτε άλλη μια άλλη χώρα τέτοια στον κόσμο, έπρεπε να μου την πείτε. Να ενώνει τρεις υπήρους. Διότι το βορειότερο σημείο της Αφρικής περνάει στο μέσο της Πελοποννήσου. Καταλαβαίνετε τι είναι η Κρήτη. Τα νησιά, τα μεγάλα του Αιγαίου και η Κύπρος, η οποία είναι αμιγώς ελληνική, είναι καθαρά ασιατικές χώρες, και η Ευρώπη που είναι η υπόλοιπος Ελλάς. Η Ελλάδα λοιπόν είναι η μόνη χώρα στον κόσμο που ενώνει τρεις υπήρους. Η Ασία αρχίζει από τα μικρασιατικά παράλια, ναι. 15-30 χιλιόμετρα και μέσα. Α, ποιος το λέει αυτό? Εμείς το λέμε. Ποιος είναι αυτός εμείς? Η Ελλάδα είναι αυτή. Είναι η θάλασσα. Η Σάμος απέχει από τα παράλια της Μικράς Ασίας το πολύ ένα χιλιόμετρο. Το Γενικό Συμβούλιο λοιπόν, κύριε Κούντε, δεν θέλει η Ελλάδα, κανένας, ούτε οι Εγγλέζοι, ούτε οι Αμερικανοί, κανένας δεν θέλει η Ελλάδα να σηκώσει κεφάλι. Κανένας. Και ξέρετε πάρα πολύ καλά, όταν ήμουν επάνω στο Κιλκής, συνήθισε ένα κομμουνιστή, καλό άνθρωπάκι. Το λέω, από τότε το λέω κουμούν. Γεια σου κύριε κουμούν, γελάει εδώ. Τι κάνεις και σωτήρι μου, λέει. Και συζητάγαμε διάφορα. Αυτός ήταν μικροκαγωμένος. Σε κάποια μάχη χώθηκε κατά από ένα δέντρο, θα το σκοτώρανε. Και γλίτωσε. Λοιπόν, του λέω, εσείς μπορεί να μου πεις πώς πολεμούσατε? Άλλοι μας τα δίνανε, τα όπλα λέει μας τα δίνανε οι Αλβανοί. Και όπου τα αγοράζανε? Τα αγοράζανε από τους Εγγλέζους, λέει. Προσέξτε, λέει, κομμουνιστής αυτά. Κακομοίρη, του λέω. Οι Αλβανοί δεν είχαν ένα φάνερε, του λέω. Και αγοράζανε όπλα και δάνα τα συνάλλαγμα για να τα δίνουν σε εσάς. Γιατί τόσο πολύ σας αγαπάνε, του λέω. Να σας πω και ένα δεύτερο τώρα. Όταν έγινε μια μεγάλη προσπάθεια η Βόρειος Ήπειρος να ενωθεί με την Ελλάδα και την οποία την κάνανε οι Αμερικανοί, οι Έλληνο-Αμερικανοί τροποντινά. Με το Φίλμπι. Και ούτω καθεξής. Τους επρόδωσαν, τους έπιασαν όλους, έπιασαν και την ομάδα των Αλβανών κτλ. Και τους εξαφάνισε όλους ο Χότζα. Γενικό συμπέρασμα, κύριε Κούντα, λοιπόν, ό,τι και αν μου λέτε, εμένα δεν μπορείτε να με πείσετε. Η μόνη χώρα στον κόσμο που έχει φτιάξει δια νόμου της νέας δημοκρατίας
Τα πανωτόκια είναι η Ελλάδα. Ο Ιουστινιανός είχε απαγορέψει τον ανατοκισμό, την κεφαλοποίηση των τόκων δια νόμου. Η μόνη χώρα που το επέτρεψε αυτό είναι η Ελλάδα στις 30 Οκτωβρίου του 1980 και μάλιστα έβγαλε και τη 289 απόφαση της νομισματικής επιτρής την ίδια, η ίδια ημερομηνία. Πότε προλάβανε, κύριε Κοντά μου, κιόλα. Το μεγαλύτερο οικονομικό θέμα της Ελλάδας το συζητήσανε και πήρανε απόφαση μέσα σε μια ημέρα. Την ίδια ημέρα συνήθηκε η Νομισματική Επιτροπή, συζήτησε αυτό το κολοσσέο θέμα, πήρε απόφαση, τον καθορόγραψε, την υπέγραψε και την κοινοποίησε. Μέσα την ίδια ημέρα, την ίδια ημέρα. Σοβαρολογείτε τώρα. Ποιος από τους τηλεθεατές που με ακούει το ξέρει αυτό? Και όταν ξέρετε πάρα πολύ καλά, διότι το λέτε αυτό, γι' αυτό έπιασα, το σκέφτηκα. Εγώ έκανα τα πάνδυνα γι' αυτό και υπάρχει και η απόφαση και η συζήτηση μέσα στη Βουλή στις 17 Οκτωβρίου του 1997, όπου ο Παναγιωτόπουλος λέει, ξέρετε, επί του τόπα, του λέω, τι θα κάνει με εμένα, λέει, θα σε πω. Ξέρετε, πες το κάνω, το λέω, ο Σοφιανόπουλος. Αναφέρει εμένα μέσα στη Βουλή των Ελλήνων ότι είμαι ο άνθρωπος ο οποίος έριξε τα πανωτόκια και δεν το ξέρει κανένας. Δεν έγινε ποτέ συζήτηση σε καμία τηλεόραση. Αν βρείτε μία από τις τηλεόρασεις αυτές τις επέσχυντες που είναι όργανα του διαδικτύου. Πάλι τα ίδια. Σας παρακαλώ, θα διακόψω την εκπομπή. Δεν μπορώ να λέτε τέτοια πράγματα. Αλλά ναι, ανακαλώ. Σας παρακαλώ. Εάν πάρετε αυτές τις τηλεόρασεις, τις άγιες τηλεόρασεις και βρείτε. Δεν σας είπα άγιες. Τις άγιες τηλεόρασεις. Πάρτε τις άλλες τηλεόρασεις, παιδιά. Μάλιστα. Και βρείτε να έχουν κάνει μία συζήτηση για το καλό της Ελλάδος. Θα πει τους βοξίτες που λέγαμε την άλλη φορά, 3 εκατομμύρια τόνους. Θυμόσαστε εγώ, διότι τα ξέρω καλά αυτά. Η Ελλάδα παράγει 445-500.000 τόνους αλουμίνα. Η Ιαπωνία δεν έχει ούτε ένα γραμμάριο βοξίτου και παράγει 1.700.000 τόνους αλουμίνα. Γιατί? Γιατί εισάγει βοξίτη. Τον επεξεργάζεται. Η Ελλάδα δεν μπορούσε να τον επεξεργάζεται. Που τον έχει. Σε αυτή τη μορφή. Κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα και επανερχόμαστε, σας παρακαλώ, για το λιγνίτι. Για το λιγνίτι, μάλιστα. Δεύτερο μέρος της εκπομπής μας, σεβαστοί τηλεθεατές. Απελπισία, τι θα κάνουμε. Εντάξει, θα προσπαθούμε εμείς. Εσείς τα ακούτε. Σιγά σιγά όλα δεν γίνονται. Απότομα σε αυτόν τον τόπο περνάμε καταστάσεις, μυθιζόμαθα. Αλλά θέλει 40-50 χρόνια αυτή η ιστορία να ξανανεύουν παλιά πάνω. Έχουμε μία χαόδη κατάσταση. Τέλος πάντων. Δεύτερο μέρος λοιπόν της εκπομπής, θέμα λιγνίτης. Συνεχίζουμε. Τον βλέπει για στοιχείο που θα βοηθήσει την πραγματοποίηση της εσωτερικής συσσόρευσης σε μεγάλη κλίμακα. Ποιος τον βλέπει? Συσσόρευσης που ματαιώνεται με την εξάρτηση της οικονομίας μας από την αγορά του εξωτερικού και με την προσπάθεια της τοκογλυφικής δράσης του ντόπιου κεφαλαίου μέσα από μορφές τεχνητού μονοπωλίου. Κιτσίκης. Μάλιστα. Γενικό Γραμματέα της Επανεκκλησιακής Επιτροπής, 30 Μαΐου του 1947. Τι λέει εδώ, με συγχωρείτε. Ναι. Μισό λεπτό. Δεν λέει εδώ τι είναι. Νικόλαος Κιτσίκης, Γενικός Γραμματέας της Επιστημονικής Εταιρείας Μελέτης Συνολικών Προβλημάτων, Επιστήμια Νοικοδόμηση και βεβαίως Θεός Πρίτανης τότε. Του Πολυτεχνείου. Του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου και καθηγητής με μία ομάδα, καθηγητών, έτσι. Ναι. Να το πούμε αυτό. Όταν αυτός ο τεράστιος άνθρωπος λέει αυτά τα εξωφρενικά πράγματα, ποιος Έλληνα τα έχει υπολογίσει και συνειδητοποιήσει? Μάλιστα. Προχωρούμε. Και λέει σε ένα σημείο επίσης ότι η τεχνολογική αξιοποίηση και η οικονομική δυνατότητα δημιουργεί και πολιτική ανεξαρτησία, λέει ο Κιτσίκης. Σωστό. Εδώ. Ποιος Έλληνα το ξέρει αυτό? Και γιατί ο κύριος Σιμίτης, σας είπα παραδείγματος χάρη, ότι οι Γερμανοί βάλανε μουριές στη Γερμανία να φυτρώσουν. Μην τα λέμε αυτά. Εντάξει, προχωρούμε. Λιγνίτης. Λιγνίτης. Εδώ, κύριε Κοντά μου, θα δούμε ότι όταν η Ελλάς είχε τους βοξίτες, δεν τους είχε αξιοποιήσει καθόλου. Τίποτα. Όταν έγινε μεγάλο σούσουρο, διότι ναι, μεν του φεκίστηκε ο Πάτσης,
αλλά ο απόϊχος του ντουφεκισμού του ήταν σοβαρότατος. Η κόρη του, βλέπετε εδώ, λέει ότι η πρώτη... Η κόρη του λέει τα εξής εδώ. Την έκδοση αυτή αφιερώνω στα παιδιά μου, Γιώργο και Κριστίνα, για να γνωρίσουν το έργο του παππού τους, Ελένη. Λέει το Κομμουνιστικό Κόμμα ότι ο Κιτσίκης, ότι ο Μπάτσης ήταν κομμουνιστής, αλλά αυτό δεν προκύπτει από πουθενά. Και το έθαψαν στην ουσία. Δεν θέλησαν να βγάλουν ούτε η δεξιά, αλλά ούτε και η αριστερά έβγαλε το βιβλίο του Μπάτση στη φόρα. Το εξυφάνισαν 30 χρόνια. Μέχρι που το ξαναεξέδωσε η κόρη του το 77. Και ρωτώ εγώ, αυτό τι, πώς λέγεται αυτό κύριε. Όταν λοιπόν έγινε αυτό το σούσουρο, το μεγάλο σούσουρο, και δεν μπορούσαν πλέον να τα κρύψουν, διότι ξέρετε, τα κρύβεις όσο σηκώνει τα κρύβεις. Έπρεπε κάποια στιγμή κάτι να γίνει. Έπρεπε η Ελλάδα όμως τι να κάνει. Να έχει και φτηνό ρεύμα. Διότι όταν έχει φτηνό ρεύμα μπορεί να κάνεις τα πάντα. Με φτηνό ρεύμα κάνεις οτιδήποτε θέλεις. Τότε λοιπόν ξεκίνησε και η παραγωγή λιγνίτου της χώρας. Και από 156 εκατομμύρια τόνους που έλεγε η Ελλάδα ότι έχει maximum η Ελλάδα, ό,τι και αν κάνει δεν έχει παραπάνω, το 33, φτάσαμε σήμερα να έχουμε 65 εκατομμύρια τόνους το χρόνο. Δηλαδή θα είχαμε λιγνίτη για 2 χρόνια, αλλά έχουν βρεθεί πάνω από 15-16 δισεκατομμύρια τόνοι σήμερα λιγνίτου. Δηλαδή, αφού έχουμε 65 εκατομμύρια τόνους, θέλουμε 15 περίπου χρόνια για 1 δισεκατομμύριο τόνους και επί 10 έχουμε λιγνίτη για 100 χρόνια με τα σημερινά αποθέματα. Για 100 χρόνια. Προσέξτε τώρα. Γιατί εμένα με ενδιαφέρει να καταλάβει ο κόσμος την τεράστια σημασία του λιγνίτου. Ο λιγνίτης ο ελληνικός είναι, δεν είναι καλός λιγνίτης, διότι έχει πάρα πολύ υγρασία. Εν αντιθέσει με το βοξίτη που δεν έχει καθόλου υγρασία, έχει 10, 11, 12% λιγνίτης, ο βοξίτης, ενώ ο λιγνίτης φτάνει μέχρι και 50% υγρασία. Εάν λοιπόν προσπαθείς να κάψεις το λιγνίτη έτσι όπως τον βγάζεις από τη γη, πρέπει πρώτα να κάψεις πολύ λιγνίτη για να εξατμίσεις, να ξεράνεις τον άλλον, δηλαδή είναι δώρον άδωρον. Από 900.000 έως 1.700 θερμίδες είναι ψήνει πλην ο λιγνίτης στη χώρα μας. Τι θα έπρεπε η Ελλάδα να κάνει. Δεν έχουμε ήλιο κύριε Χούντα μου. Εάν από το Μάιο μήνα κάνετε ένα τεράστιο ξηραντήριο και βάλετε το λιγνίτη μέσα, ο λιγνίτης θα ξεραίνεται. Yes. Πού το έχω το ξηραντήριο κύριε Χούντα μου. Μου πείτε ότι όλη η σοφία του κόσμου έπεσε στο δικό μου το κεφάλι. Δηλαδή μόνο εγώ ξέρω, κανένας άλλος δεν ξέρει, δεν καταλαβαίνει κανένας τίποτα. Ξέρετε πόσοι είναι οι άνθρωποι της ΔΕΗ, 37.000. Και η ποικίλη αγορά να φύγουν αμέσως οι 15.000. Ξέρετε πόσοι είναι οι άνθρωποι του ΙΚΑ, 16-17.000. Και 8.000 είναι οι γιατροί μόνον. Όλοι οι άλλοι διοικητικοί, ο ένας πάνω στον άλλον. Και τρώνε τα λεφτά. Τίθεται λοιπόν το ερώτημα ότι η Ελλάδα έχει ένα φυσικό... Τρώνε τα λεφτά, ζουν. Μα δεν παράγουν τίποτα. Κοιτάξτε, θα τους κατηγορήσουμε τώρα γιατί εργάζονται. Να κατηγορήσουμε τους κυβερνώντες τα τελευταία 30 χρόνια γιατί δεν ετοίμασαν έτσι τα πράγματα, δεν δημιούργησαν τις προϋποθέσεις, ούτως ώστε όλοι αυτοί οι άνθρωποι να ασχοληθούν σε παραγωγική εργασία. Και να μην περισσεύουν. Αυτό δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Α, δεν είναι αυτό. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Ξέρετε στο λιγνίτη, στο λιγνίτη. Στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής υπάρχουν 2 κρατικές επιχειρήσεις. Μόνο 2. Η περιοριστική υπηρεσία και το ταχυδρομείο. Μόνο. Όλα τα άλλα είναι ιδιωτικά. Και ρωτώ, γιατί, τι έχουν οι Αμερικανοί, δεν έχουν μια ώρα το κεφάλι τους. Έχουν 7 αεροπλανοφόρα. Με 80 αεροπλάνα το κάθε αεροπλανοφόρο, 600 αεροπλάνα έχουν μόνο τα αεροπλανοφόρα τους. Σε μία ώρα μέσα έχουν κάνει στάχτη. Τα οβιδοβόλα της Ελλάδος, τα καράβια της Ελλάδος, τα αεροπλάνα της Ελλάδος, όλα είναι αμερικάνικα. Ο Σιμίτης τους βοηθάει, πολύ σωστά, αλλά λέει, δεν λέει την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Ο Πρωθυπουργός. Ο Πρωθυπουργός, ναι. Και ο κύριος Λαλιώτης κάνει διαδηλώσεις.
ειρήνης. Για το Λιγνίδι θα μιλήσουμε με την κυρία Καγιώτη. Πιστεύω να κατάλαβε ο κόσμος. Έρχομαι λοιπόν εδώ σε μια άλλη υπόθεση του Λιγνίτου, παραγωγή κατανάλωση. Παρόλο που η παραγωγή του Λιγνίτου στη χώρα μας άρχισε από τα πρώτα μεταπροεκτικά χρόνια, η ετήσια παραγωγή στους Βαλκανικούς πολέμους ποτέ δεν πέρασε τους 20.000 τόνους. Γιατί? Αυτό ρωτώ εγώ, γιατί? Μην ρωτάτε, στη συνέχεια να μας πείτε. Είπατε λοιπόν... Το 52 η παραγωγή ήταν στο επίπεδο των 250.000 τόνων. Επίπεδο που είχε κάτι λίγο ξεπεραστεί μόνο κατά τη διάρκεια των δύο παγκοσμίων πολέμων. Η καμπύλη της παραγωγής άρχισε να ανεβαίνει σταθερά και χωρίς κάμψη από το 53, οπότε μπήκε μπροστά η πρώτη ελληνική εθνομολογική μονάδα στο Ολιβέρι. Μέχρι τότε περιφρενόμενο μοναδικό ορυκτό καύσιμο άρχισε να παίρνει σιγά σιγά τη θέση του μεταξύ των άλλων πλουτοπαραγωγών πόρων της χώρας μας. Και την τελευταία 20ετία η παραγωγή ελληνικού λιγνίτη παρουσίασε μέσω ετήσιο αριθμό αυξήσεως 17,7%. Δεν είναι πρωτοφανή, κύριε Χούντα. Πρωτοφανή πράγματα. 17, αύξηση παραγωγής 17% το χρόνο. Τι είμαστε, θεοί είμαστε? Όχι. Η ελληνική γη το δίνει αυτό. Και έτσι από 1 εκατομμύριο τόνους το 57 και ξεπέρασε τους 22 εκατομμύρια τόνους του 76. Σήμερα έχουμε 65 εκατομμύρια τόνους. Και ρωτώ εγώ, αλλά προσέξτε, κύριε Κούρτα.